Γεια σου Κώστα, καλησπέρα. Ναι, δεν θυμάμαι το όνομά σου. Κάνεις. Φύγαμε με λίγο άρρωστο στις τελευταίες μέρες. Ακόμα βασικά είμαι λίγο... Ακόμα είμαι άρρωστος, όχι λίγο. Βλέπω να βάλω έτσι... Κάνα live γιατί βαρέθηκα. Βαρέθηκα σπίτι εντελώς. Με 5 μέρες μέσα στο σπίτι δεν έχω βγει καθόλου. Μόνο παίζω. Να είσαι καλά, Ρόβι. I don't want to be spotted here. Μόνο παίζω και έχω βαρεθεί τη ζωή μου. Πού είσαι ρε, πάνω. Μελλοντικές συμπαίκτη. Καλά μου ρε. Καλά, δόξα τω Θεώ. Θύμησέ μου ρε φίλε, γιατί μπαίνουνε πολύ, ξέρεις, και δεν θυμάμαι nickname. Τι έγινε ρε παιδιά, το έχει πάρει κανένας άλλος αυτό? Μην μου πείτε όχι, θα με στεναχωρήσετε πραγματικά. Είναι εξαιρετικό. Και είναι και καλύτερο από το Origins, που και το Origins είναι παιχνιδάρα. Αλλά τρέχει και πιο καλά. Λοιπόν... Κοσιδιάρισε. Τον Seagate. Τον Seagate πήρες. Μετά το τρέλι της ανακοίνωσης έλεγα ότι το φοβάμαι γιατί το φτιάχνει κακή εταιρεία. Αλλά τελικά από ό,τι φαίνεται... Η συνύπαρξη όλων μαζί βοήθησε και βγήκε καλό. Γιατί αν διαβάσετε άρθρα, το δουλέψανε μαζί όλο το στούντιο, λέει. Χαθήκαμε, ισχύει φίλε. Μα το κέρατο σου! Κάτσε Χριστάρα. Πού να σου Γεια σου, Τζον. Τα πάμε. Ωραία. Δεν χρειάζεσαι πολύ στερεθ, όχι. Αλλώστονα. Είμαι άρρωστος. Το είπα και στην αρχή, αλλά μάλλον δεν είχες μπει στην αρχή. Είμαι άρρωστος, έχω λαριγκίτιδα. Αμυγδαλίτιδα,
Ιγμόριο και είχα και πυρετό. Πέρασε ο πυρετός, έχουν μείνει τα άλλα, παίρνω αντιβίωση. Νικόλα, δεν δυσκολεύτηκα να ανέβω. Δυσκολεύονται να ανέβουν αυτοί που βαριούνται να κάνουν τα side quest. Το παιχνίδι ουσιαστικά είναι φτιαγμένο έτσι ώστε να πρέπει να τα κάνεις όλα. Τώρα αυτό η εταιρεία το έχει κάνει για να... Πολλά γκολ μπαίνουν, ρε παιδιά, μισό να τα βάλω. Να τα βάλω αθόρυβα γιατί... θα μας πρίξουν τον έρωτα. Τώρα αυτό η εταιρεία το έχει κάνει ή για να υπάρχει μια φυσική ροή, έτσι, ή για να μην τελειώνει γρήγορα το παιχνίδι. Και τα δύο είναι αυτονόητα. Εντάξει, σε μερικούς δεν αρέσει το ότι σε υποχρεώνει να κάνεις αυτό. Σε μερικούς δεν αρέσει το ότι σε υποχρεώνει, γιατί σε υποχρεώνει. Καλώς κακώς σε υποχρεώνει να κάνεις και τη side quest. Εμένα δεν με χαλάει γιατί όταν παίρνεις ένα τέτοιο είδους παιχνίδι. Όχι, δεν παίζω, απλά έχω ενεργοποιήσει για να ακούω και να βλέπω τα σκορ. Όταν κέρδισα 3 στη σειρά και είχα βγάλει τα λεφτά μου, τι είπα να το κόψω και δεν ξανάπηξα από τότε ποτέ. Εμένα που λέτε δεν με χαλάει καθόλου το ότι πρέπει να τα κάνεις όλα, γιατί εντάξει, το αγοράζεις που το αγοράζεις το παιχνίδι, παίξε να πάει στη διάλογο, ρε. Ναι, είναι πάρα πολύ δυνατή. Είναι πάρα πολύ δυνατή. Α, πόσο level είμαι, με ρώτησε πριν ο Νικόλας. Είμαι 22. 22 είμαι τώρα. Δεν έχω τίποτα τρελές armor, μη φανταστείτε. Βλέπετε, δεν έχω 3 χρυσά. Έχω και άλλα χρυσά, απλά είναι πιο... Οπα, έχει γη. Εδώ, απλά είναι πιο low level. Δεν μου έχει δώσει ακόμα πιο μεγάλα. Και δεν μπορώ να τα χρησιμοποιήσω. Κόλπο. Tips, βασικά, όχι κόλπο. Έχω δει μερικά παιδιά που είναι πιο λίγο level από μένα και τα έχουν όλα χρυσά. Λίγο πιο λίγο level από μένα και τα έχουν όλα χρυσά. Αυτό σημαίνει ότι αποκλείεται να είσαστε σε ένα συγκεκριμένο level όπως είμαι εγώ τώρα και να τα έχετε όλα χρυσά, γιατί δεν γίνεται να στα δώσει όλα τα slot χρυσούμπες. Δεν γίνεται να σου έχει δώσει χρυσό 22 level bow, δόρυ, σπαθιά, ξέρω εγώ, helmet, οτιδήποτε. Αποκλείεται. Άρα τι κάνουνε? Πάνε και τα κάνουν upgrade. Μην τα κάνετε upgrade ακόμα. Περιμένετε να φτάσετε σε ένα πολύ ψηλό level και κάντε τα μετά upgrade. Γιατί μετά θα έχετε λεφτά και πέτρες. Οι οποίες πέτρες να τις εδώ πάνω. Εγώ τις κρατάω, δεν έχω χαλάσει καμία. Αυτό εδώ αναγκαστικά το χαλάς γιατί χρειάζεται για να κάνεις upgrade το ship. Αυτό εννοείται το αναβαθμίζω. Γιατί έχει στάνταρ αναβάθμιση. Δεν γίνεται να φτάσω 50 level π.χ. και να μου έχει πάνω από τα 50 level. Είναι πολύ δύσκολο, Παναγιώτη. Πάρα πολύ δύσκολο. Πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Δεν γίνεται που λέτε να σταλάξει αυτά. Είναι στάνταρ ένα βαθμίσεις που θα κάνεις. Οπότε, anyway, είσαι κομπλέ. Αυτό, κρατήστε τις πέτρες και μόλις θα είστε σε ένα level που πια πλησιάζει προς το τέλος και αυτά, άρχισε να κάνεις εκεί τις αναβαθμίσεις. Εγώ τα καλά δεν νομίζω. Ναι, νομίζω δεν έχει να τα χαλάσεις κιόλας τα χρυσά, ούτε να τα σπάσεις. Δεν προσπάθησα βέβαια να τα πουλήσω. Πήγα να δω αν έχει για να τα σπάσεις και τι δίνουνε. Αν τα σπάσεις, δεν είχε καν το κουμπί, δεν θα τα σπάγα. Απλά η περιέργεια του μαλάκα, ξέρεις. Για το ελληνικό στοιχείο που μου λες, κοίτα, δεν είμαι και ο καταλληλότερος, ούτε θα το παίξω έξυπνος. Δεν είμαι και ιστορικός. Τα σημεία που έχει ισχύουν όλα. Εννοεί το Ναός Ποσειδών εδώ πέρα, η Ακρόπολη και χιλιάδιο. Δεν έχω πάει ακόμα και στην Άξο και σε αυτά. Ούτε. Δεν έχω κάνει. Βλέπετε, δεν έχω ανοίξει. Όχι ούτε το μισό χάρτη. Έχω ανοίξει το ένα. Να είναι αυτό 15-20%. Δεν έχω πάει πουθενά. Δεν έχω πάει Θεσσαλονίκη, Θάσο, Λέσβο, Λίμνο, Χίο. Πουθενά, Σάμο, Δήλο, Μύκονο, Πάρο, Νάξο, τίποτα. Κρήτη, τίποτα, δεν έχω πάει πουθενά. Ακόμα εδώ είμαι. Σε αυτά εδώ τριγυρίζω. Κάνω ό,τι μου βγει και κάθε μέρα ανανεώνεται από κάτι μαλακίες που έχει. Πρέπει, είναι καθημερινά challenge. Ουσιαστικά μπορεί γι' αυτό να ανέβηκα, επειδή δεν βαριέμαι. Και έμπαινα και έκανα και αυτά τα καθημερινά challenge. δεν τις κάνω τις από που ξεκινάει όντως. Το ξέχασα τώρα.
Δεν ξεκινάει από Αθήνα, όχι. Ξεκινάει νομίζω από Κεφαλονιά. Κεφαλονιά που να... Όχι. Όχι από Κεφαλονιά, όπου ξεκινάει. Γιατί είπα και... Ναι, όχι, από Κεφαλονιά ξεκινάει. Καλά είπα. Ξεκινάει από Κεφαλονιά. Κατερίνη, πρέπει να έχει. Τώρα εντάξει, δεν τα... Δεν την έχω ανοίξει όλα, σου λέω, ρε. Κεφαλονιά, μπράβο. Εκπομπές που μου λέτε θα... για κάποιο καιρό, επειδή φτιάχνω ένα συγκεκριμένο χώρο, γι' αυτό και δεν κάνω και πολλά βίντεο και δεν κάνω και live και, live, λέω, και δεν κάνω και με face. Σπάστηκα τελείως, μωρέ, τα είχα κάνει όλα εδώ μέσα, είχα κάνει το σαλόνι μου στούντιο, είχα green screen, μαλακίες στο στούντιο, το είχα φτιάξει εδώ μέσα, τα είχα κάνει μπουρδέλο όλα, ντρεπόμουν να μπω, έμπαινα στο σπίτι, ήταν χάλια, ήταν άστο, είχα ξενερώσει με τη ζωή μου. Και οπότε ένα γυμναστήριο, ένα δωμάτιο που είχα βάλει μέσα 2-3 όργανα που είχα για να κάνω γυμναστική, την οποία δεν έκανα εννοείται ποτέ, γιατί βαριέμαι. Θα το χαλάσω από γυμναστήριο και θα προσπαθήσω να κάνω εκεί το στουντιάκι για να βγαίνουν πιο, καταρχήν πιο ποιοτικά, κατά δεύτερον πιο ωραία, πιο οργανωμένα και κατά τρίτον πιο, όχι συχνά, γιατί εδώ και πολύ καιρό σας το έχω πει ότι έχω πάρει απόφαση να τα κόψω στα πολλά βίντεο, δεν υπάρχει λόγος να κάνω πολλά βίντεο, θα προσπαθήσω να κάνω πιο ποιοτικά βίντεο όσο μπορώ εγώ ποιοτικά. Με ανάλογα με τις δικές μου δυνάμεις, έτσι. Περιμένετε να δείτε τώρα και κορυφαίες παραγωγές. Θα προσπαθήσω, αν τα καταφέρω, μπράβο μου. Αν δεν τα καταφέρω, καταλαβαίνετε ότι είναι και λίγο δύσκολο να κάνεις μόνο σου τεράστιες παραγωγές και χωρίς τον κατάλληλο, όχι χρόνο, την κατάλληλη εμπειρία και το... Δεν ξέρω. Την κατάλληλη νοοτροπία, θα έλεγα. Δεν ξέρω, ίσως κάτι μου λείπει. Με τον καιρό ελπίζω να το αποκτήσω αυτό το κάτι που μου λείπει. Ίσως να μου λείπει το ότι δεν γράφω κείμενα πριν κάνω βίντεο. Θα το προσπαθήσω και αυτό. Μπορεί να είναι αυτό. Μπορεί να βγει ωραίο. Σίγουρα θα κάνω πάντως πιο αραιά βίντεο, όχι πιο λίγα. Γιατί δεν θα είναι πιο λίγα, επειδή τα πιο πολλά που έκανα έτσι κι αλλιώς δεν είναι βίντεο. Θα μιλάμε μαλακίες. Τα έκανα για να υπάρχει και ροή στο κανάλι, όχι για να υπάρχει ροή για εσάς. Επειδή ήθελα και εγώ να υπάρχει μια ροή για να μην με ξεχάσετε και να μην νομίζω ότι σας ξέχασα. Γι' αυτό το λόγο έκανα και τα highlight. Και μερικά παιδιά μου λέγανε, γι' αυτό είδα και σχόλιο, δεν το λέω κακοπροαίρετα, απλά να το πω και εδώ για να το ακούσετε κι εσείς. Μου είπε και καλά, γι' αυτό δεν μπαίνεις views επειδή κάνεις αδιάφορα βίντεο, επειδή είχα κάνει το βιντεάκι με το Blue Titan Night Slab, το οποίο καλά για εμένα είναι εξαιρετικά χρήσιμο βίντεο. Πρώτον που παίζω Dark Souls και θα με βοηθούσε πάρα πολύ αν έπαιζα τώρα τη σειρά και έψαχνα που στο διάλογο είναι αυτό, γιατί δεν μπορώ να κάνω το όπλο μου συν 15, που είναι αυτό πια το slab. Και κατά δεύτερον, καλό βράδυ, κατά δεύτερον η σειρά είναι σειρά αυτή, είναι αυτό, δηλαδή μία στιγμούλα που εκείνη τη στιγμή εγώ τώρα είχα τραβήξει όλο αυτό το βίντεο, έπαιζα το playthrough μου και πήρα το slab και λέω, ρε μάλακα, δεν το κάνεις ένα save, μπορεί να σου χρειαστεί αύριο μεθαύριο να τα ανεβάσεις. Και να που είχα τώρα μέσα στο δίσκο μου αυτό το βιντεάκι, το είδα και λέω, γιατί να μην το κόψεις και να κάνεις ένα τρίλεπτο βιντεάκι και να τα ανεβάσεις. Είναι απλά ένα βιντεάκι walkthrough. Το άλλο ήταν απλά ένα ματσάκι deathmatch στο Overwatch. Το άλλο ήταν ένα πολύ ωραίο attack, κατά τη γνώμη μου ήταν ίσως το καλύτερο attack που έχω κάνει ποτέ, για όσο θέλω, το καλύτερο attack που έχω κάνει ποτέ με τον Bastion. Το έκανα λίγο edit, βγήκε έτσι και το ανέβασα. Είναι αυτό, highlight. Ήθελα να το ονομάσω συγκεκριμένα τη σειρούλα, capture the moment. Την ονόμασα τελικά highlight. Highlight για έτσι, επειδή είναι ωραίες στιγμές μερικές και κάποιες άλλες είναι χρήσιμες στιγμές. Είναι work. Δεν μπορείς να βάλεις 15 διαφορετικές λίστες. Όχι, δεν του τη λέω του παιδιού και καταλαβαίνω πως το είπε. Απλά θέλω να του δώσω να καταλάβει αν είναι εδώ το παιδί ή γενικά σε όλους. Γιατί αύριο μεθαύριο, ας πούμε, κάποια παιδιά δεν παίζει το όβριο. Μου λέει ο Δημητράκης ο Κοτόπουλος, μου λέει, εγώ το είδα το βίντεο, δεν κατάλαβα τίποτα. Είχε πλάκα, γέλασα ειδικά εκεί που έπεσε στον κρεμό μου, λέει, για τον Deathmatch, λέει.
πέθανα, λέει, έκλαιγα στα γέλια, ξέρω εγώ, που τη μαλάκα που έκαψα κιόλας και στη μαλάκα που έπεσα. Και αυτά γέλαγα, διασκέδασα μου κάνει. Δεν ξέρω, μπορεί να διασκέδασε επειδή το κάνω εγώ και επειδή γνωρίζομαι με το παιδί. Αν το βλέπω από κάποιον άλλο, μπορεί να έλεγε τι μαλάκες είναι αυτές. Γιατί δεν το ξέρει το παιχνίδι. Απλά για τον ένα θα είναι αδιάφορο το Dark Souls, για τον άλλο θα είναι το Overwatch, για τον άλλο θα είναι το Assassin's Creed. Για τον άλλον θα είναι το οποιοδήποτε. Δεν έχει να λέει. Είναι απλά μια σειρούλα. Δεν σε ενδιαφέρει η θεματολογία του συγκεκριμένου βίντεο. Απλά το προσπερνάς. Δεν είναι κακό. Και εγώ έχω κάτι αγαπημένους, ας πούμε, YouTubers. Έτσι. Εγώ βλέπω πάρα πολλά βίντεο του Overwatch. Δηλαδή το βράδυ πέφτω για ύπνο. Για ύπνο, που λέει ο λόγος. Πάω πάνω, ξαπλώνω γύρω στις 12-12.30. Μία το πολύ. Έχω πάει πάνω στο κρεβάτι. Ενώ δεν νιστάζω. Πάω επίτηδες και βάζω και βλέπω συγκεκριμένους YouTuber Overwatch. Πεθαίνω ρε, πεθαίνω. Βλέπω, μπορεί να πάει 5 ώρα το πρωί και να βλέπω Overwatch, 4-5 ώρες βιντεάκια, βλέπω ας πούμε τον Μπραντίτο που παίζει με τον Doomfist. Τρελαίνομαι ρε να το βλέπω το παλικάρι, δεν μιλάει, δεν κάνει τίποτα, τίποτα. Απλά έχει τη φάτσα του όπως είμαι εγώ τώρα εκεί και παίζει με τον, με τον Doomfist. Τρελαίνομαι, περνάει νερό, δεν θέλω να το κλείσω. Και έχω βρει και κάτι άλλο στα τελευταία και μου αρέσουν πάρα πολύ. Αν, τώρα κάποιος από εσάς που το ακούει λέει, καλά είσαι μαλάκας. Κάθεσαι και βλέπεις 4-5 ώρες Overwatch βιντεάκια. Δεν είναι stream, είναι βιντεάκια. Προσέξτε, έχει διαφορά. Δεν είναι stream να υπάρχει ροή, ξέρεις, για μάμου, σουξου. Είναι απλά βιντεάκια. Είναι ένα attack και ένα defense που το ανέβασε ο άλλος. Εγώ διασκεδάζω πάρα πολύ. Ο άλλος μπορεί να διασκεδάζει με τους unboxholics. Εννοείται. Να διασκεδάζει με τους unboxholics. Ο άλλος μπορεί να διασκεδάζει με το παλικάρι που, με το που ανέβασαν εχθές πολλά παιδιά. Το είδα και εγώ το βίντεο και μου άρεσε πάρα πολύ. Ο Μπογιούμ. Δεν ξέρω πώς το λένε το παλικάρι. Καταλάβατε ποιον λέω. Δεν μου έρχεται τώρα το όνομα. Είναι πολύ γνωστό. 150.000 άτομα έχει. Ενώ θα τον ξέρετε. Εγώ δεν τον ξέρω επειδή δεν πολύ ασχολούμαι με YouTube και αυτά. Σεβαστό, μπαμπι. Μπορεί να τρολάρεις τώρα επειδή συνήθως τρολάρεις. Αλλά σεβαστό. Εμένα μου αρέσει. Αυτό εννοείται. Έχει, ναι. Anyway, θέλω να πω ότι δεν γίνεται να μας ενδιαφέρουν όλα τα βίντεο. Είναι αυτονόητο. Το καταλαβαίνω απόλυτα. Απλά δεν γίνεται και ένας YouTuber, streamer ή οτιδήποτε να κάνει μόνο ό,τι αρέσει στους άλλους. Γιατί απλά δεν. Ναι, ρε μαλάκα, το ξέρω. Γι' αυτό και το ανέφερε επειδή άλλοι μπορεί να μην το ξέρουν. Δεν γίνεται που λέτε να κάνουμε μόνο ό,τι αρέσει στους άλλους, γιατί μπορεί απλά να μην έχουμε όρεξη να κάνουμε αυτό που αρέσει στους άλλους. Παράδειγμα, θέλω πάρα πολύ να κάνω true story. Έχω γράψει 10 σενάρια. Από αυτά τα 10 σενάρια έχω γράψει τους 6 διαλόγους. Προσέξτε, 6 διαλόγους από τα true story. Δηλαδή είναι έτοιμα, μένει απλά το γύρισμα. Στα μισά από αυτά είναι πολύ εύκολα γυρίσματα. Είναι γυρίσματα, το ένα ας πούμε είναι απλά τηλέφωνο. Είμαι στο τηλέφωνο, μιλάω και όλος απαντάει από πίσω. Ελπίζω να σας αρέσει, εγώ το θεωρώ πολύ αστείο. Δηλαδή όταν το έγραφα γέλαγα. Μπορεί να μην αρέσει στο τελικό αποτέλεσμα. Τουλάχιστον θεωρητικά είναι ωραίο. Είναι πανεύκολο γύρισμα. Δεν έχω την ψυχολογία να το κάνω. Απλά. Είναι πόσο να μου πάρει. Να είναι ο διάλογος 2 λεπτά, 3, 5, 5 λεπτά να μιλήσω από τη μία, 5 λεπτά να μιλήσω από την άλλη, να το κάνω 2 φορές το κάθε τέτοιο, 10 και 10, 20 λεπτά, να κάνω και μία ώρα edit, μία μισή ώρα, 2,5, 3, 5, 12, μία μέρα δηλαδή, θα είχα ένα βίντεο, ένα true story που μου το ζητάτε, το true story. Το γάμισα τα πρέκια, κατά λάθος, πατήθηκε πάνω στο... Το είδατε παιδιά, δεν το έκανα επίτηδες, δεν είμαι δολοφόνος. Μην ξεκινήσετε τίποτα κάτω διαδηλώσεις στο κέντρο μαλαϊκίες και καλά δολοφόνος και τέτοια. Έγινε κατά λάθος. Αυτό που το θέλετε τόσο πολύ, δεν έχω ψυχολογία να το κάνω. Γεια σου Ιωάννε, γεια σου Χριστάρα. Είναι πανεύκολα και σίγουρα θα είναι καλά και θα βοηθήσουν και το κανάλι, απλά δεν μπορώ να το κάνω. Τώρα ας πούμε έχω να κάνω ας πούμε, το review του Spider-Man π.χ.
Δεν έχω γράψει ούτε καν το. Ούτε καν το κείμενο δεν έχω. Ούτε σε γραπτό δεν το έχω ακόμα. Ούτε καν τα βιντεάκια δεν έχω περάσει μέσα στον υπολογιστή. Ούτε στο iMovie δεν τα έχω βάλει. Τίποτα. Τίποτα. Δεν έχω όρεξη καθόλου. Δεν μπορώ να το κάνω. Καλά, είμαι και άλλος στις τελευταίες μέρες. Υπέφερα. Σήμερα είμαι λίγο καλύτερα. Όχι λίγο, βασικά είμαι καλύτερα για τις προηγούμενες μέρες. Υπέφερα. Γεια σας, παιδιά. Όσοι μου είπατε για πιο πάνω. Πραγματικά θα έχει τα πάντα, Γιάννη. Τα πάντα. Έχω, γι' αυτό δεν έχω ξεκινήσει ακόμα, δεν έχω βγάλει πρόγραμμα, δεν έχω κάνει τίποτα. Είναι ακόμα σε μια στάση αναμονή στο κανάλι, το βλέπετε, δεν είναι. Γι' αυτό και δεν έχω ξεκινήσει και τα. Είναι και αυτό ένα λόγο που έχω ξεκινήσει και τα σε εισαγωγικά πάντα μεγάλα χαρτιά του καναλιού, όπως είναι τα. τα true story, όπως είναι τα OMG και αυτά. Που, τα πιο μεγάλα χαρτιά, ενώ αυτά που έχουν τα πιο πολλά views με βάση για το δικό μου κανάλι μεγάλα χαρτιά. Μακάρι να ανέβει και να γίνουν και γενικά μεγάλα. Μία από τα ίδια. Μία από τα ίδια, Ιάννη. Θα γίνουν όλα σιγά σιγά. Δεν θέλω να βιάζομαι να κάνω πράγματα. Με επηρέασε και το βίντεο που είδα χθες από το παιδί. Αυτό. Πάλι σας λέω, ξέρετε για ποιο παλικάρι λέω. Δεν θυμάμαι το όνομά του. Άμα το ανοίξω τώρα το Facebook θα το δω, αλλά δεν κάθομαι να ψάχνω τώρα. Με επηρέασε βασικά, έδειξε λίγο τον εγωισμό μου. Όχι με επηρέασε ότι και καλά αυτά που είπε. Έδειξε τον εγωισμό μου σχετικά με αυτό που είπε για τη μάζα. Δεν θέλω, κι ας έχω λίγα άτομα, δεν θέλω να νιώθω ότι είμαι η μάζα. Θέλω να διαφέρω και το έχω ξαναπεί και πιο παλιά ότι γι' αυτό και δεν προσπαθώ να κάνω πράγματα που είναι στη μόδα. Θα μπορούσε το κανάλι να είναι πολύ πιο ψηλά. Πάρα πολύ πιο ψηλά. Άμα έκανα Fortnite και PUBG. Αν θέλω πουλάω το Mac μου και πάω και αγοράζω ένα gaming PC και μπορώ να κάνω πολλά παραπάνω πράγματα. Του μπούγια. Ναι, το είπα και πριν μπούγια. Πρέπει να το είπα. Απλά δεν επέμενα για να μην το λέω λάθος και με κοροϊδεύουν. Όλα θα γίνουν, Γιάννη, όλα υπάρχουν, όλα γραμμένα σε χαρτί. Μαζεύω ιδέες, μαζεύω υλικό, μαζεύω θέματα. Κάποια θέματα βέβαια δεν θα είναι στην επικαιρότητα τότε, αλλά θα είναι παρεμφερή πάντα. Δυστυχώς ή ευτυχώς η θεματολογία δεν αλλάζει, αλλάζουν μόνο τα πρόσωπα. Αυτά που λέγαμε για το Fortnite θα τα λένε αύριο για το Call of Duty, θα τα λέμε μεθαύριο για το Battlefield, παραμεθαύριο για το νέο Killzone, αν ισχύουν και οι φήμες. Ενώ οι φήμες ότι η Guerrilla ψάχνει, όχι ψάχνει, έκανε πρόσληψη τα παιδιά που φτιάξανε την ομάδα που έφτιαξε το Siege. Οπότε αν φτιάξει Killzone και, και το φτιάξει με αυτή την ομάδα, ίσως να μην έχει καν single player. Αν και πιστεύω ότι η Sony δεν θα το αφήσει έτσι. Θα έχει και campaign για να γλιτώσει το κράξιμο. Ναι, ισχύει φίλε, χαμός. Όχι με την Αθήνα μπήκα. Είναι το hard mode. Με τη Σπάρτα είναι το medium. Ελπίζω να κερδίσουμε. Θέλω να πω ότι όπως βλέπετε δεν πάντα τα πράγματα θα είναι τα ίδια, απλά θα αλλάζουν μόνο τα πρόσωπα. Anyway, ας φτιάξω εγώ το δωματιάκι μου πρώτα ο Θεός και θα δούμε τι θα γίνει. Θα δούμε, μακάρι να πάνε όλα καλά. Γιατί πραγματικά Δεν το λέω από θέμα ψώνιο ότι θέλω να υπάρχουν στην επικαιρότητα και αυτά, αλλά πραγματικά θέλω να κάνω κάτι στο YouTube. Το έχω δει και λίγο εγωιστικά, είμαι πολύ εγωιστής άνθρωπος, επειδή το ξεκίνησα και μου αρέσει πέρα από αυτό. Εννοείται ότι μου αρέσει, γι' αυτό και συνεχίζω να το κάνω. Πέρα από αυτό όμως είμαι και λίγο εγωιστής, και αυτό ξεκίνησα, θέλω να το πετύχω τελικά. Θα προσπαθήσω να το κάνω. Ο χαρακτήρας μου δεν με βοηθάει βέβαια, δεν είμαι τόσο διπλωμάτης. Και μπορεί και να έχω χάσει, όχι μπορεί, έχω χάσει πάρα πολύ κόσμο από αυτό.
Το ξέρω πολύ καλά. Σε όταν διαφωνώ με κάτι, διαφωνώ έντονα. Όταν ισχυρίζομαι κάτι, είμαι ισχυρογνώμων. Και γενικά, ναι. Δεν με βοηθάει ο χαρακτήρα μου. Εντάξει, δεν πειράζει. Τουλάχιστον θα ξέρω ότι όσοι είναι δίπλα μου θα μείνουν για αυτό που είμαι. Αυτό. Καλώς το χάροντα. Τεχνιδάρα είναι φίλε, τεχνιδάρα. Ω, legendary. Τι προδότης. Τι κόσμος είναι αυτός ρε. Δεν κατάλαβα τώρα τι έγινε με την Παναγία. Αυτά τώρα είναι... Ρε είσαι μαλάκας, γιατί με χτυπάς. Αυτός μπλε ασπίδα δεν είχε ρε παιδιά, δικός μας δεν ήταν. Αυτά που λέτε τώρα δεν είναι ακριβώς, δεν είναι υποχρεωτικά. Είναι και καλά πόλεμος, ένα battlefield. Αν θες μπαίνεις ή μπαίνεις με τους Αθηναίους ή με τους Σπαρτιάτες. Δεν είναι υποχρεωτικό να ξεκινήσει. Όχι, είναι πολύ εύκολο με χωρίς ασπίδα γιατί το τζάρις, δεν χρειάζεται η ασπίδα στους παιχνίδους. Βασικά έχουν αντιγράψει πάρα πολύ τον Bloodborne. Πάρα πολύ. Το gameplay του είναι Bloodborne. Και που κάνεις το dodge, φεύγεις από πίσω, αυτό που έχει το κενό έτσι των δευτερολέπτων για να κάνεις την κίνησή σου. Έχει και τα abilities που βοηθάνε πάρα πολύ. Αυτό ας με το ένα ability, ξέρεις, Έλενα και ένα από τα κουμπιά. Κάνεις ability με το σπαθί και L2 και ένα από τα κουμπιά κάνεις ability με το τόξο. Κάτσε να μην χάσουμε γιατί βλέπω τι κάνουμε. Γιατί δεν παίζω καθόλου καλά. Ουσιαστικά πρέπει να έχεις το νου σου και να σκοτώνεις αυτούς, όχι τα στρατιωτάκια. Υποτίθεται ότι τα στρατιωτάκια τα σκοτώνουν οι άλλοι, δεν είναι τίποτα. Να τους, ας πούμε τώρα αυτός εκεί που λέει 22 με το crown. Αυτό είναι εκεί που πρέπει να πιάσουμε, γιατί μας γαμάει την ομάδα. Πήγε ρε παιδιά. Το ισοφαρίσαμε λίγο ε. Γεια σου Χριστό. Έλα μη σουγά. Να αυτό που σας λέω. Κάνει και το slow motion του έχει δηλαδή για να κάνεις δουλίτσα. Υποτίθεται ότι μόνο στο παίρνεις έτσι κι αλλιώς εδώ φίλε. Εξαρτάται 100% από εμάς δηλαδή. Πού ρίχνεις. Εντάξει κερδίσαμε.
Αλλά μην γίνει καμιά μαλακιά τώρα. Λίγο πριν την τενοτήτη θα κερδίσαμε. Αυτά που λέτε. Για χαρά. Μόνο 4 κάπτεν, ό,τι χειρότερο έχω κάνει μέχρι στιγμής. Δεν στο έχει κάπτεν, οπότε... Αυτοί φυτρώσανε μάλλον εδώ. Εντάξει. Όχι, δεν θα το πάρω. Δεν θα το πάρω το full out, φίλε. Κατά 99% δηλαδή δεν θα το πάρω. Τώρα άμα πει και είναι τόσο έπος και εδώ τις αρώνες, τα review και σε αυτά, θα το τιμήσω. Έτσι κι αλλιώς με την εταιρεία που έχει την Bethesda. Ποιος είναι, έχει την Bethesda στην Ελλάδα? Πόσες ώρες έχω παίξει? Έχω παίξει γύρω στις 24 ώρες σε 3 μέρες. Πώς σου φαίνεται? Γαμάτο. Καθόλου γαμάτο. Δεν θέλω να κάνω main story, εννοείται, για να μην σας το χαλάσω. Δεν υπάρχει λόγος άλλωστε. Για να το παίξετε και εσείς το παιχνιδάκι, έχει πολύ ωραίο main story. Δεν χρειάζεται να δούμε τίποτα για ναι. Απλά βγαίνει και πάμε και το αγοράζουμε. Καλό βράδυ Νικόλα, καλό βράδυ να έχεις φίλε. Άμα σου αρέσει, χαίρομαι. Στις τώρα δεν το θυμάμαι να μην ειλικρινήσω τώρα το Unity. Δεν ήταν κακό το Unity σαν παιχνίδι. Ήταν κακοφτιαγμένο απλά. Ήταν από αυτήν την εταιρεία που έχει φτιάξει και αυτό. Βασικά, ξαναλέω, δεν το έχει φτιάξει μόνη της αυτό. Εντάξει, δεν είχα τρελαθεί, να μιλώ ψέματα, δεν είχα τρελαθεί με το Unity. Πάζρε. Τι είσαι εσύ, ποιον είσαι εσύ? Get out of here before you get hurt. Θα μου κλάσει αρχίδια. Εννοείται. Θα το πάρω. Σας δείξω λίγο και με αυτό. Σπέρνει. Ό,τι χειρότερο μπορείς να πάθεις, εύχομαι. Κοιτάξτε, κοιτάξτε παιδιά, κοιτάξτε. Χτύπανε μαλάκα. Πρόλαβα. Έλα. Τη γλίτωσε παιδιά. Τα πάμε. Άντε ρε μαλάκα. Την Deluxe 80. Τρελείτε μη φίλε. Πολύ δυνατή. Ταξίζει. Τα Metroid δεν έχω τερματίσει κανένα Prime. Βασικά δεν έχω τερματίσει κανένα Metroid. Τα έχω παίξει όλα τα Metroid. Απλά δεν έχω τερματίσει κανένα. Και εκείνες τις εποχές δεν διασκέδαζα καθόλου με Nintendo. Γενικά η μόνη γενιά που διασκέδασα με Nintendo ήταν το SNES. Που ήμουν σε μια ηλικία όπως καταλαβαίνετε έτσι, λίγο πιο πιτσιρικά. Ήταν η εποχή που δεν τερματίζαμε τα παιχνίδια. Οι πιο μεγάλοι το ξέρουν καλά τι εννοώ. Δεν υπήρχε τότε και YouTube και τέτοια. Οπότε αν κόλλαγες ή έπαιζες μέχρι να πεθάνεις για να βρεις τη λύση ή το παράταγες. Εγώ το παράταγα. Δεν μου άρεσε να κολλάω στα παιχνίδια, αν κολλήσω το παράτησα. Μετά το Wii το θεωρώ ό,τι χειρότερο έχει βγει στην ιστορία των video games από κονσόλα. Είναι ό,τι χειρότερο αυτή η κονσόλα. Δεν είναι χειρισμός αυτός για να παίξεις. Οπότε εννοείται ότι όπως το είχα κερδίσει το Wii σε ένα διαγωνισμό, θυμάμαι στο Facebook, παιδιά, από την 3D.
διαφήμιση full, γιατί σου ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήμουνα ο νικητής ανάμεσα σε 120.000 άτομα συμμετοχή. Δεν μου άρεσε καθόλου την πούλησα, δυστυχώς. Δεν ήθελα να την πούλησω, γιατί θα κερδίσει και θεαγωνισμό. Εννοείται. Μετά αυτό που βγήκε στο 3DS τώρα, την πούλησα την κονσολίτσα, οπότε δεν το έπαιξα ούτε εκεί. Με ενοχλήσε πάρα πολύ ο χειρισμός έτσι κι αλλιώς και εκεί. Δεν μου άρεσε καθόλου όπως το είχαν φτιάξει. Πρέπει να πατάς το λάμδα για να στοχεύσει και αυτά προς τα πάνω. Δεν τα μπορώ τα πολύ πλακά, με κουράζουνε. Οπότε ρε φίλε, δεν έχω παίξει κανένα. Φουλ. Μόνο αυτά τα παλιά στο που είναι τα τύπου Castlevania. Γι' αυτό τα λέμε Metroidvania, όλους αυτούς τους κλόνους που έχουν βγει. Γιατί είναι ουσιαστικά ένα συνδυασμό του Metroid και του Castlevania του παλιού και μπλα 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 μπλα. Είναι το ίδιο gameplay. Άμα βγει το καινούριο στο Switch, εννοείται ότι θα παιχτεί. Και άμα βγει και συλλογή, όπως λες, με φυσιολογικό χειρισμό, εννοείται ότι θα παιχτεί. Το έχω εδώ απέναντι, είναι το Wii U, το οποίο μου παίζει και Switch παιχνίδια. Έχω τα πάντα και χειριστήρια, έχω και το Pro Controller, έχω και τα πάντα έχω. Δεν υποστηρίζει Pro Controller, οπότε δεν ασχολήθηκα καν. Και το πήρα με πολύ μεγάλη χαρά. Το Wii, ναι, γούστα είναι. Γούστα είναι, μπάμπη. Γούστα, εγώ δεν πάω απέξω. Δεν μπορώ να κουνήσω καν το τέτοιο, το συγχαίνομαι. Γι' αυτό και δεν αγάπησα ποτέ και τα move. Τα θεωρώ σκουπίδι, τα move. Απορώ που στερμάτισα και το Heavy Rain με το move. Ελπίζω να τρολάρεις πάντως πάλι. Αν δεν τρολάρεις πάντως, σεβαστώ, δεν αντιλέγω. Κρίμα, γιατί παιχνίδια είχε πάντως. Παιχνίδια έχει και πολύ καλά. Γεια σου Σότο. Ίσως από τις πιο... Καλά, είχε πουλήσει και τρελά. Είναι παιχνιδάρα. Ίσως από τις πιο δυνατές κονσόλες από βιβλιοθήκη τίτλων της Nintendo. Δεν ξέρω μόνο το SNES αν το ξεπερνάει. Γιατί είχε βγάλει, καλά βασικά το ξεπερνάει το SNES, είχε βγάλει το SNES, τα Country είχε βγάλει, τα Epi. Μαλάκα. Και είχε βγάλει στο SNES, είχε βγάλει πολύ πράγμα, πολύ καλό πράγμα. Όχι βασικά, μπορεί και να έχει και καλύτερα, εγώ είμαι και συναισθηματικά δεμένος πολύ με τα Donkey Kong Country, τα λατρεύω, τα πρώτα. Όχι τα τελευταία. Ούτε το Tropical Freeze μου άρεσε πολύ τελικά. Και στεναχωρήθηκα. Δεν είχε αυτή τη μαγεία που είχαν τα παλιά. Δεν ξέρω. Τα παλιά ήταν πιο... Ήταν πιο διασκεδαστικά. Δεν ξέρω. Είχαν κάτι παραπάνω. Τι με ρώτησες. Heavy Rain το λάτρεψα κι εγώ. Ξέρεις πώς να τον βρω... Δεν είδα την ερώτησή σου, ρε φίλε. Συγγνώμη. Άμα θες ξαναρώταμε, να το δω τώρα. Σας έχω ζαλίσει τα παπάρια με το Donkey Kong, Δεν είπα ότι δεν ήταν παιχνιδάρα, είπα ότι αγάπησα πιο πολύ τα παλιά. Δεν μου άρεσε τόσο όταν είσαι τόσο ερωτευμένος με τα παλιά. Και πέσει ένα καινούριο και δεν το ξεπερνάει. Καταλαβαίνεις τι λέω. Δεν είπα δεν ήταν καλό τρελέ. Εννοείται ότι ήταν παιχνιδάρα. Απλά εγώ δεν το αγάπησα τόσο πολύ όσο θα έπρεπε. Ίσως να το αγαπήσω. Καλησπέρα. Καλησπέρα φίλε. Καλησπέρα Rapid. Ψάχνω ένα YouTuber και δεν θυμάμαι τον... Έχει εδώ 17 άτομα, για πες, 16 να μου βγάλουμε σένα. Μπορεί να τον βρούμε. Μαζί με εμένα 17, καλά το πω. Να αρχίσουμε να λέμε ονόματα YouTuber. Και για μένα, τα παλιά Country, τα 3 είναι τα καλύτερα πλάτα που έχω παίξει στη ζωή μου.
Αλλά επειδή είναι πια πάρα πολύ παλιά, πιστεύω ότι το καλύτερο τώρα πλάτφορμ είναι μακράν τα Ratchet & Clank. Είναι τα καλύτερα. Πολύ ολοκληρωμένα παιχνίδια, ρε φίλε. Απίστευτα ολοκληρωμένα παιχνίδια. Ω, καλώς το να. Τα Ratchet & Clank είναι μαγεία. Εγώ από τα Ratchet το έχω αγαπήσει πάρα πολύ το Tools. Γεια σου Γιώργαρα. Το Spyro βγαίνει το Νοέμβρη, αλλά δεν θυμάμαι πότε. 25 νομίζω. Τα ξέρετε, κάνω πιστιά, έκανα γύρω γύρω για να σκοτώσουν οι λύκοι τους άλλους. Α, πεθάναν όλοι λίγοι. Ωραία, φύγαμε. Δεκατρείς για να το λες. Και εγώ δεν θυμάμαι. Τώρα δεν έπινε. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Έζησε ρε μαλάκα. Ναι ρε, θέλει να χάθει αυτό. Στέλνω. Όχι, δεν με έχει κουράσει καθόλου. Και το ξαναλέω, έχω παίξει σχεδόν, θα το πω χοντρικά τώρα, 20, 22, 24 ώρες κάπου εκεί, δεν έχω δει τώρα. Εχθές που το έκλεισα είχα παίξει και 8 να είχα παίξει, δηλαδή καμιά 15 μπορεί και 16 ώρες. Μόλις το άνοιξα, δηλαδή σήμερα ήταν κύριο στις 16 ώρες και παίζω από τις 1-2 το μεσημέρι και είναι 12. Δεν παίζω συνεχόμενα, εννοείται. Έχω κάνει και παύσεις, ξέρεις, και έχω δει και τηλεόραση, έφαγα, έκανα μπάνιο, έφαγα χρόνο, δηλαδή έβλυνα τα πιάτα, γαμώ την πουτάνα μου, έκανα δηλαδή πράγματα, πέρασε ώρα. Αλλά πόσο να, άντε να σου κόψω 4 ώρες από το 11ωρο, εκεί, όσο σας λέω, έχω παίξει. Σαβουροπέζω δηλαδή, ξέρεις, κάνω έτσι αποστολές από εδώ και από εκεί, ό,τι μου βγάζει στο χάρτη, τρέχω. Τον έχω βγάλει το μετρητή, επειδή έχω LED. Για κάνα burn-in, καταλαβαίνεις. Όπως βλέπεις, έχω βγάλει τα πάντα από το hub. Δεν τα αφήνω να φαίνονται αυτά στην τηλεόραση, δεν κάνει τόσες ώρες δηλαδή. Έχω ρίξει και λίγο το μετρητή της φωτεινότητας της OLED. Επειδή παίζω πάρα πολλές ώρες, αν ήταν άπαιζα 3-4 ώρες, τα αφήνεις όλα και είσαι μια χαρά. Πόσο level είμαι? Α, είμαι 22. Και μιας και μπήκα, μια δούμε αν έχουμε τίποτα καινούριο καλό. Θα βγει καινούργιο Ratchet σίγουρα. Και σαν σε τίποτα θα βγει. Και προφανώς θα είναι multi-platform. Ναι, όλες τις τηλεοράσεις παθαίνουν burn-in. Όλες τις τηλεοράσεις παθαίνουν burn-in, φίλε. Και η LED. Έχω 20 διάρρη. Άντε ρε μαλάκα. Γι' αυτό εγώ το πάω λίγο κορδόνι. Μια χαρά το πας. Καλά κάνεις. Ναι, το διάβασα, δεν το ξέρω, φίλε. Δεν βλέπω Fortnite καταρχήν και δεύτερον δεν βλέπω stream. Οπότε δεν πάω να σε βοηθήσω, sorry. Μήπως χρειώνουν τα παιδιά μόνο.
Καλά είμαστε εκεί. Ναι, δεν βλέπω καθόλου, φίλε. Λυπάμαι. Μακάρι να μπορούσα να σε βοηθήσω. Όχι, δεν είναι. Δεν μου προσφέρει κάτι παραπάνω. Γεια σου Κώστα, καλησπέρα. Σαν τραβέλη μιλάω, μαλάκα. Βγάζω και λίγο λιγμό, ε. Καμιά φορά. Το έχω παρατηρήσει. Γεια σου Κώστα. Εντάξει, μπορώ να το κάνω επίτηδες. Βγαίνει μόνο του. Εκείνο και το ωραίο. Δεν σχολιάζω τίποτα από το μενού που μπήκα τώρα. Μη σχολιάζετε κι εσείς όσοι ξέρετε. Γιατί είναι big spoil. Θα με βρίζουν μετά. Και δεν έχω όρεξη. Δεν σε ευχαριστώ ρε μαλάκα. Παρακαλώ. Αλάκα. Οπ. Να ρε, τον βρήκαμε. Να ρε. Να. 23άρης. Κουστάω, 23άρηδες όλοι. Πάμε να δούμε λίγη τσόντα. Assassin's Creed Odyssey First DLC XNXX. Πρώτη παγκόσμια προβολή στο κανάλι του Βασίλη. Όχι ρε, καλύτερα ρε. Σιγά 700 εκθέσεις κάθε χρόνο. Καλύτερα κρατήσει για του χρόνου να είναι έτσι μια δυνατή, ωραία. Σαν κοντόπουλα πέφτουν πλάκα πλάκα 23 αριθμό. Αλλά στρατιωτάκια απλά έχουμε πολεμήσει μέχρι τώρα. Καλό βράδυ Μπομπή. Να είσαι καλά για την παρέα σου. Ευχαριστώ ρε. Τι ώρα πήγε 12 ε. Ερώτηση, η εικόνα είναι καλή. Ω, μακάρι. Αλλά σίγουρα θα σκάσει, αλλά μακάρι. Όχι, κυνηγάνε. Κυνηγάνε, πώς δεν κυνηγάνε. Και δεν έχω πληρώσει και ποτέ. Για να μην με κυνηγάνε. Χαλάει. Πρέπει να τα ακούσω αυτό. Μακάρι, μακάρι. Μακάρι να βγει χρόνο. Ο τρίτος που είναι. Να τους. Αυτό γιατί κάνω με το wifi μου. Που από παλιά τουλάχιστον δεν είχαμε ποτέ πρόβλημα. Απλά ρώτησα για να ρωτήσω. Να τους, τίποτα άλλο δεν έλεγε. Πού πας μωρέ μαλάκα, πας και πίσω, πού πας πίσω, πού να σου γαμίσω. Α, εντάξει μικρός είναι. Έχει την τίγρη μαζί, λιοντάρι.
Έλα! Να, αυτό που σας έλεγα. Bloodborne, τελώς, ρε. Ποιοι, ρε, φίλε, πήγε χαμένο. Φώναξαν. Μισό λεπτό, ρε παιδιά. Φώναξες. Μαλακίες, λέω. Καμιά φωνά από το παιχνίδι θα ήταν. Είχε έρθει σήμερα έξω από το σπίτι, παιδιά, ένα μάξι και... και παρκάρει και παρακολουθούσε. Είμαι λίγο στην τζίτα. Πήρα και αυτή μαζί τη σκότωσα, δεν κάνω. Έδωσε τίποτα τουλάχιστον. Στην αναβολή. Δεν παίζω σε δύσκολα τα παιχνίδια, ρε. Σου έχω ξαναπεί. Normal ή easy τα παίζω. Παίζω μόνο τα παιχνίδια που είναι φτιαγμένα. Παίζω δύσκολα τα παιχνίδια που είναι φτιαγμένα για να είναι δύσκολα, γιατί είναι φτιαγμένα καλά. Αυτό, αυτό το παιχνίδι τώρα να το παίξει το hard. Δεν παίζεται, φίλε. Δεν το ευχαριστιέσαι. Πιστεύω. Άμα να βγάλω τον καρκίνο, να βλαστημάω και να χάνω συνέχεια, δεν έχει νόημα. Α, μην το παίξει καθόλου. Γίνονται αόρατα. Προφανώς για να μην σε ενοχλεί, για να μην σε ενοχλεί το βλέπει τον παίκτη, μα λέγα. Να ας πούμε τώρα, φαντάζομαι θες να προχωρήσεις και να μένει αυτό εκεί. Εγώ πιστεύω ότι και τα δύο αυτά παιχνίδια θα είναι launch και θα βγουν παράλληλα με το PS5. Το μαλά. Το ξέρα. Το ξέρα, μαλά. Σοβαρά, το είπε. Πεθάνουμε εδώ live. Μαζέψει ένα 3 εκατομμύριο προβολές στο βίντεο. Θα είμαι σαν να τους που κοροϊδεύουμε, που βλέπουμε σε καμιά είδηση που ανεβάζει κανένα site και λέει streamer πέθανε μετά από 2 ώρες, ξέρω εγώ, και έπαιζε αυτά και έχει το βίντεο 703 εκατομμύρια προβολές. Και κράζουν όλοι από κάτω το μαλάκα, είχε καεί, δεν είχε ζωή και τέτοια. Άμα ψώθω εγώ τώρα, είπα κιόλας ότι έπαιζα χθες προχθές 8 ώρα τουλάχιστον και σήμερα παίζω από τις 1 η ώρα 2 το μεσημέρι. Θα με είχανε θάψει κυριολεκτικά στην Ελλάδα, θεωρητικά σε όλο τον κόσμο. Τι γίνεται ρε μαλάκα, τι γίνεται, στριμάρω. Μα παίζω μόνο, να μιλάω κιόλας. Τι πετάγεσαι. Άντε γάμι σου μαλάκα. Χαντζό! At your service! Φάρμαρα τίποτα. Χίδια. Α, είχε. Α, όχι το... Το τόξο μου ήταν. Κοίτα, η γνώμη μου είναι... Δεν έχω εννοείται καμιά ενημέρωση. Η γνώμη μου λέω τώρα κι εγώ έτσι. Γιατί μετά χρυσών όλοι προφήτες. Άρα καλό είναι να κάνουμε τις προφήτες πριν βγει η κονσόλα. Πού θέλω να καταλήξω. Η γνώμη μου είναι λοιπόν ότι όλα ό,τι παίζουμε στο PlayStation 4 θα τα παίζουμε κανονικά και στο PlayStation 5, εννοείται, θα έχει backward compatibility. Και όλα αυτά όμως, όλα, όσα η εταιρεία τα υποστηρίξει, θα παίζουν και σε 4K 60 FPS, HDR
Παναγία στα μάτια και μπλα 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 μπλα. Όπως έγινε με το PlayStation 4 και το PlayStation Pro, θα γίνει ακριβώς το ίδιο με το PlayStation 5. Όλα θα γίνει ακριβώς αυτό που κάνει τώρα το Xbox X. Μπορεί και να μην χρειάζεται καν πατσάκι και να το κάνει και από μόνη της κονσόλα. Δεν θα γίνεται βέβαια αυτό σε όλα τα παιχνίδια. Είναι αυτονόητο, ούτε το X το κάνει νομίζω σε όλα τα παιχνίδια. Όχι νομίζω, ούτε το X το κάνει σε όλα τα παιχνίδια. Αλλά θα γίνει. Κάτι Uncharted, κάτι Last of Us, κάτι τέτοια θα γίνουν όλα. Το Bloodborne πάντως μην περιμένετε να γίνει, ούτε καν 4K δεν το κάνανε, ούτε HDR δεν έχει. Το γράψανε λίγο στα παπάρια τους, ούτε στο Pro δηλαδή έχει μείνει αυτό που ήτανε. Δεν ξέρω, αυτή η From Software όσο την αγαπάω, όσο τη λατρεύω, είναι στα παπάρια της ρε φίλε. Κυριολεκτικά. Ούτε το Dark Souls 3 νομίζω είχε HDR. Γιατί ρε μαλάκα. Ρε φίλε, δεν το έχω παίξει το... Έχω παίξει το Dogma, αλλά είχα κολλήσει σε ένα σημείο που είχα κολλήσει. Ήμουνα μέσα σε ένα κάστρο. Εκεί πέρα που μίλαγες με την Πέτρα και έπαιρνες ουσιαστικά ένα avatar. Αυτό έλειπε ρε μαλάκα. Αυτό έλειπε. Να μην βάλουν και εκεί, άμα δεν βάλουν και εκεί, να το βάλουν στον κόλλο τους. Δεν είναι τόσο σημαντικό. Για κάποιους είναι, για μένα δεν είναι. Ούτε το 4K δεν είναι σημαντικό για μένα. Εννοείται ότι θέλω να υπάρχει, αλλά δεν θα πεθάνω κιόλας αν δεν υπάρχει. Ήταν ένα καλό το παιχνίδι. Θα μου πεις ότι γιατί πήρες καλή τηλεόραση. Πήρε καλή τηλεόραση επειδή είναι η βασική μου ασχολία τα video game, το βασικό μου χόμπι, δεν τα χαλάω πουθενά άλλο. Άρα είπα να τα επενδύσω σε μια γαμμένη τηλεόραση, κάπως έτσι. Για να σας προλάβω πριν με ρωτήσετε. Δεν καπνίζω, δεν πίνω, δεν βγαίνω πια πολύ συχνά. Το ένα δεν το άλλο. Ταξίδια δεν έχω την οικονομική δυνατότητα να πηγαίνω. Σε λεφτά θα χάλαγα σε ένα ταξίδι, θα χάλασα για να πάρω τηλεόραση. Anyway. Αλλά πρέπει να το έχει. Ναι, εντάξει, δεν είναι και ο απόλυτος συνδυασμός, αλλά έχεις κάνει την αρχή. Μπορεί να την απορροφήσεις την τηλεόραση μετά με το επόμενο PlayStation. Δεν έχει HDR το Bloodborne, αυτό σου λέω. Να μην βιάζεστε να πάρετε 4K τηλεόραση. Να περιμένετε να βγει το PlayStation 5 και να βγει το πρωτότυπο 4-4-4 σε HDMI. Μην πάρετε τηλεόραση τώρα με πρωτότυπο 4-4-2. Κάντε υπομονή. Εντάξει. Μην πάρετε. Υπομονή. Κρατήστε τώρα αυτά που έχετε μέχρι να βγει η καινούργια κονσολίτσα. Να δούμε μήπως το υποστηρίζει. Ενώ που πάστε μας το μέρος. Τη γάμισα τη συζήτηση, δεν το πιέσα. Ωραία. Ναι, γιατί αν την πάρετε τώρα και δεν έχει το 4-4, δεν κάνετε τίποτα, παιδιά. Θα πάρετε το 5 και θα είσαστε πάλι περιορισμένοι. Υπομονούλα. Α, ναι. Ωραίο παιχνίδι το Black. Έζησε ρε μαλάκα. Τον έσωσε ασπίδα. Μακάρι να πάθει ό,τι χειρότερο μπορεί.
Γεια σου, Τζόρτζ. Θα του γαμίσεις, φίλε, είναι πολύ καλό. Θα σου αρέσει πάρα πολύ. Όχι άμα, όταν. Καλώς τον αγαλώ στον Παΐσιο. Απολύθηκες, λέει. Κάτι είδα, ένα βίντεο εκεί. Λιγουρευόμουν και την Kaiser. Λέω, μας έχει γαμίσει, μας κάνει αλκοολικούς αυτούς. Ξέρω να βλέπω βίντεο σου, μαλάκα με Kaiser. Πάω και παίρνω και εγώ μετά. Άμα έναν βάζει 10 βιντεάκια την εβδομάδα και να πίνεις 10 Kaiser. Βλέπω Game of Thrones, αν είναι να πίνω κρασί τουλάχιστον. Παιδιά, όταν έβλεπα Game of Thrones, κατέβαζα ένα καραφάκι τη φορά. Σκάσα, δεν κάνω πλάκα. Σε κάθε επεισόδιο δεν έβλεπα ένα, έβλεπα 2-3. Γαμάνε, αλλά κάνουν μπάκα. Πώς το λένε. Έπινα πάρα πολύ κρασί. Πάρα πολύ κρασί, παιδιά. Πραγματικά. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Δεν υπερβάλλω, σας τορκίζομαι. Δεν ξέρω αυτός ο Νάνος με είχε γαμίσει. Τον έβλεπε μου τρέχανε τα σάλια και λέω κοίτα ρε μαλάκα, λέω να είχα ένα κρασάκι τώρα. Και μετά πήγα εδώ πιο κάτω σε μια κάβα, είναι και ντόπια εν τω μεταξύ τα κρασάκια εδώ πέρα. Δεν είναι εμφιαλωμένα, εννοώ, ξέρεις που είναι λίγο. Το εμφιαλωμένο εντάξει ρε φίλε, okay. Δεν είναι τόσο. Το κανονικό το κάτω, βαρέλι δηλαδή. Το χ μας παίρνει. Και έχει κάτι πολύ ωραίες ποικιλίες εδώ. Μένα μου αρέσει και το ξηρό και το κατέβαζα σαν γλάρος. Πω μαλάκα, πω. Μια φορά θα γίνει τάπα. Ξανά το τύψω. Εντάξει ρε φίλε, δε. Φαΐ είναι ευλογία, τι να κάνει. Εντάξει, αν μπορείς περιορίσαι το, δε. Θα σου πω τώρα δεν πειράζει και τέτοια. Γιατί είναι μαλακία, η αλήθεια πρέπει να λέγεται, και εγώ έχω παχύνει πάρα πολύ. Έχουν γαμίσει και τα φάρμακα πάρα πολύ. Έχει πάει κορδόνι, έτσι κι αλλιώς φέτος. Εντάξει, θέλει λίγο κράτη, πρέπει να προσέχουμε λίγο. Γιατί όταν τρως, είναι ωραίο. Δεν έχω ιδέα, φίλε. Δεν έχω ιδέα, νομίζω ότι ούτε αυτοί δεν ξέρουν πότε θα το ξεκινήσουν ξανά. Είναι ωραίο το φαΐ. Πολύ ωραίο. Σε ποιον δεν αρέσει να τρώει. Εγώ τρελαίνομαι. Θέλω να φέρουμε εδώ, ό,τι και να φέρω, να φάω πίτσα, σουβλάκια, σοκολατίνες. Εντάξει, σοκολάτα. Σε σοκολάτα δεν τρελαίνομαι. Δεν έχω τόση αγάπη. Έχω τρελή αγάπη στα σιροπιαστά. Πεθαίνω. Τουλουμπάκια, γαλακτομπούρεκα, σκατουλάκια, κανταΐφια, αρχιδάκια. Πουπ, καλά. Μιλόπιτα κατεβάζω 7 τα ψιά. Πεθαίνω για τη μιλόπιτα. Τέλος πάντων, θα τρώω σαν μπούστης με λίγα λόγια, αλλά δεν είναι σωστό. Δεν κάνει, δεν πρέπει. Πρέπει να προσέχουμε, να βάλουμε ένα μέτρο και να μπορούμε να γυμναζόμαστε και όχι να παίζουμε 10 ώρες ασάσεις όπως κάνω εγώ. Βγες έξω μία ώρα τουλάχιστον περπάτα, δεν ξέρω, πήγαινε. Εσείς έχετε και περίπτερο κοντά, γάμα για να πάω στο περίπτερο. Αν το κάνω μια εβδομάδα αυτό θα έχω γίνει φέτες. Δεν το κάνω, είναι και 7 χιλιόμετρα μακριά το περίπτερο από μένα. Πηγαίνετε μία βόλτα έτσι, πακλαμπά πεθαίνω. Είχα πάει Τουρκία πριν 2-3 χρόνια, δεν θυμάμαι πότε. Παιδιά, έφαγα μπακλαβά από την Τουρκία. Από το τράπεζο, από την τραπεζούντα. Άστο. Χριστέ μου. Καλό βράδυ, ναι. Παιδιά, σκοτώνει. Κάντε που λέτε μία βόλτα, απλά κάντε ένα διάλειμμα και μη φάτε κιτ κάτ. Κάντε μία βόλτα. Θα σας βοηθήσει. Και εγώ έχω γίνει σαν πρόβατο, δε. Έτσι. Κυριολεκτικά σαν πρόβατο. Πρόπερση ήμουνα φέτες. Ήμουνα τούμπανο, παιδιά. Τούμπανο, κανονικά. Ήμουνα μέσα εδώ φέτες. Είχα 44% μυϊκή μάζα. Πόσο να είχα 22, είχα 21, που ήταν και πολύ. Θεωρείται πολύ. 22-21 λίπος. Αλλά δεν φαίνονταν. Δεν ξέρω πού το είχα, παιδιά. Κοιλιά πάντως δεν είχα καθόλου, τίποτα. Δεν ξέρω. Πάω στα μπούτια και στα κολομάγουλα πρέπει να το είχα. Εκεί παίρνω. Και τώρα και έχω πάρει. Έχω κάνει κάτι, μια κολάρα σαν τζελό, παιδιά. Μην κάνετε πονηρές σκέψεις. Δεν ξυρίζω κόλλο, οπότε μακριά οι πονηρές σκέψεις. Από μπροστά ξυρίζω. Αν κάποιος θέλει να δοκιμάσει, δεν είναι. Αλλά από πίσω, αλλαγή δεν κουστάρω. Πού να σου γάμω.
Τι έκανες, ρε. Έλα, μωρέ. Πού πήγε, πέθανε. Όχι ρε μαλά, δεν έχω τόσες πολλές. Ή μάλλον κάτσε να τους αποθήσω. Έτσι πουτάνας γίνεται. Όχι σοβαρά, όλα τα κιλά τα παίρνω μπούτια κόλλο πολύ. Πολύ. Και στο σύβιο, εντάξει κλασικά αυτό είναι το στάνταρ. Δεν υπάρχει άντρας που να μην παίρνει κιλά στο σύβιο. Ο άλλος έμεινε εκεί, απαθής, δε. Χτύπα. Χτύπα, πετρέλης, τελείωσαν αυτός. Χτύπα κι άλλο. Πρέπει να προσέχουμε, φίλε. Περπάτημα, περπάτημα θέλει. Περπατηματάκι και εντάξει. Να τρώμε σαν άνθρωποι, όχι σαν μαλάκες, σαν να μην υπάρχει αύριο. Όπως λέει μια παροιμία. Μια. Δεν είναι παροιμία. Μια ρίση του λαού. Τρώμε για να ζούμε, δεν ζούμε για να τρώμε. Έτσι. Ωραίο ρητό αυτό. Σωστό. Πιστεύω. Είναι αμαρτία. Είναι αμαρτία γιατί δεν χάνονται μετά εύκολα. Δεν χάνονται και εμένα τουλάχιστον με πειράζουν πάρα πολύ ψυχολογικά. Ένας από τους λόγους που είμαι έτσι λίγο down και όλα και αυτά είναι και αυτό. Είναι τα κιλά, λέω γιατί τα πήρα. Πάλεψα τόσο πολύ, έκανα τόσο πολύ γυμναστήριο. Πήρα τόσα πολλά συμπληρώματα διατροφής. Πήρα τόσους πολλούς λιποδιαλύτες. Και πήρα και πολύ βαρύ. Πολύ βαρύ πράγμα για να τα χάσω. Δεν λέω ψέματα, δεν είμαι κανένας μαλάκας. Να λέω καραγκιουζιλίκια και ψέματα εδώ, ότι γαμήθηκα στη γυμναστική και τα χάσα και δεν πήρα τίποτα και τέτοια. Καλά, μην φανταστείτε τίποτα. Όχι τίποτα άναβαρ και τέτοια. Δεν τα γάμισα όλα. Πήρα βοηθήματα εννοώ, λιποδιαλύτες. Άλλο το άναβαρ, άλλο το αναβολικά, άλλο το λιποδιαλύτης. Γιατί μερικοί μπορεί να μην ξέρουν από αυτά και να πάει το μυαλό τους πονηρό. Τέλος πάντων, πήρα όλα αυτά και... Όχι, εντάξει, είχα ξεφύγει ήδη. Αλλά πρωτεΐνη την έτρωγα σαν γλάρωσα. Το ξέρω, δεν μου γάμισαν μόνο το στόμαχο, μου γάμισαν λίγο και το σηκώτη, φίλε. Δεν με νοιάζει όμως. Δεν το μετανιώνω. Θέλω να είμαι ειλικρινής, δεν το μετανιώνω, φίλε. Ήμουνα πολύ χαρούμενος εκείνη την περίοδο. Θυμήθηκα τον εαυτό μου πριν το ατύχημα, φίλε. Με τις βαλίτσες μου, με το ένα μου, με το άλλο μου, που δεν έμπαινα καθόλου σπίτι, δεν καθόμουν ποτέ. Έκανα τόσα ωραία πράγματα και από τότε που χτύπησα, τότε μου πήγε και τελείως αυτό το έντονο μικρόβιο με τα video games. Δεν είχα τίποτα να κάνω, εννοείται. Και έπαιζα όλη μέρα και όλη νύχτα, κυριολεκτικά. Μέρα νύχτα, δεν μπορούσα να κοιμηθώ από τους πόνους. Και έπαιζα και μπορεί να έχω θυστεί κιόλας. Δεν λέω όχι. Μα βασικά δεν μπορεί, έχω θυστεί σίγουρα. Πρέπει με κάποιο τρόπο να το ξεπεράσω κι αυτό. Ελπίζω τώρα με το καινούργιο το δωματιάκι να αφιερώνω πιο πολύ χρόνο και με τα βιντεάκια και αυτά να είναι έτσι λίγο πιο δημιουργικά. Πιστεύω ότι θα με βοηθήσουν πολύ. Θα με βοηθήσουν πάρα πολύ τα βιντεάκια και αυτά. Θα χαρώ γιατί θα κάνω κάτι που, αν είναι ωραίο τουλάχιστον βέβαια, εννοείται αν καταφέρω και κάνω ωραία πράγματα και βλέπω ανταπόκριση και από τον κόσμο. Όχι ανταπόκριση να τα βλέπετε και να μου λέτε ψέματα, να μου γράφετε από κάτω, ας πούμε, βιντεάρα και τέτοια. Δεν είναι κάτι αυτό. Ξέρεις πότε ο άλλος. Δηλαδή τώρα δεν μπορεί να μου γράψει κάποιος από κάτω από το βιντεάκι με το Pro. Έπαιξε, δοκίμασα το Pro Evolution Soccer και να μου γράψει από κάτω βιντεάρα. Τι βιντεάρα ρε. Για τον Μπούτσο είναι το βίντεο. Ένα. Το demo έπαιξα. Έκανα και ένα ψηλό edit για να μην δείτε όλο το match. Γιατί το εγώ δεν το βλέπω όλο το match, εννοείται. Έκοψα εκεί τα πιο αδιάφορα σημεία που παίζονταν, ας πούμε, παιχνίδι κέντρου ή τίποτα πλάγιο και κάτι τέτοιες μαλακίες.
και το ανέβασα απλά για να δείτε το gameplay και αυτό, για να δείτε και το gameplay. Και για να περάσετε λίγο την ώρα σας έτσι ρε, βαριέμαι τώρα, θέλω να πέσω για ύπνο, θέλω να δω ένα βιντεάκι. Το βρήκα μπροστά μου τότε. Α, ο Μπίλης το ανέβασε. Οκ, η γνωστή μου εννοώ. Μπορεί να σκεφτεί να το ανέβασε ο Βασίλης, κάτω το δω. Κάπως έτσι. Να μου γράψει τώρα ας πούμε βιντεάρα σε κάτι που είναι πολύ ποιοτικό και καλό, να το δεκτώ. Ας πούμε ποιοτικό και ωραίο βιντεάκι ήταν αυτό που είχαμε κάνει με τον Στέφανο. Με τα πράγματα του Gearbest που έχει και πλάκα. Το edit με εντάξει δεν είναι και επίπεδο Champions League, αλλά είναι ένα κανονικό, φυσιολογικό, πολύ φυσιολογικό edit. Δεν μπορώ να κάνω παπάδες. Βλέπω κάτι άλλα παιδιά που κάνουν κάτι τρελά edit και ζηλεύω με την καλή έννοια. Ενώ ζηλεύω ότι θέλω να προσπαθήσω να κάνω έτσι πολύ ωραία τις αναλλαγές, τις αλλαγές. Βέβαια εντάξει και θες και δικάμερο, μπορεί να θες και τρικάμερο. Μπορώ να το κάνω δικάμερο με το κινητό μου γιατί έχει βγάζει πολύ καλό βίντεο. Αλλά πας σε άλλο επίπεδο. Σιγά ρε, τι εννοείται ρε, τα βίντεο. Ρε φίλε, τα βίντεο δεν τα βλέπουμε από υποχρέωση. Τα βίντεο τα βλέπουμε επειδή θέλουμε να περάσουμε το χρόνο μας ευχάριστα ή να ξεσκάσουμε για λίγο ή το πρωί. Εγώ το πρωί ας πούμε με το που ξυπνάω και πίνω έτσι τον καφέ μου και τρώω κάτι εδώ πέρα. Πάντα τρώω κάτι, όπως βλέπετε. Βάζω και βλέπω πρωινάδικα π.χ. Βάζω έτσι βλέπω, μου λέει άλλος, συζητάγα με ένα παιδί μου, λέει τι κάνεις μαλάκα, ξέρω. Του λέω εδώ βλέπω το πρωινό μου, βλέπω τη σκορδά. Μου λέει καλά μαλάκα, η σκορδά του καρκίνου και αυτά, τι είναι μαλάκα, σιγά. Εγώ διασκεδάζω εκείνη την ώρα. Σε κάποια πράγματα, anyway, ο άλλος μπορεί αυτό να το θεωρεί καρκίνο και να πει προτιμώ να βάλω να δω ένα βιντεάκι στο YouTube. Εκεί, να το βάλεις και να το δεις εκεί. Μπορεί, υπάρχουν 15 καλύτερα από μένα, αλλά μπορεί να γουστάρεις να δεις το δικό μου. Κάπως έτσι. Μπορεί αύριο μεθαύριο να είμαι εγώ μέσα σε αυτά τα καλύτερα. Αυτό θέλω να προσπαθήσω να κάνω. Δεν θέλω. Είναι τρομερή μουσική. Και έχει και σε κάτι σημεία, έχει κάτι απίστευτα soundtrack. Αυτή τώρα είναι από τις μέτριες, έχει απίστευτα soundtrack και θέλω να ψάξω να τα βρω, να τα βάλω στο βιντεάκι που θα φτιάξω. Επιφυλάσσομαι αν έχω τελειώσει το δωματιάκι το review του Assassin's να το κάνω εκεί μέσα. Θα προσπαθήσω πραγματικά, πραγματικά θα θέλω να προσπαθήσω πάρα πολύ να κάνω πολύ καλές δουλειές. Θέλω να είναι από το 2 πιστεύω, είναι αυτό από όλη τη σειρά, είναι το βασικό. Θέλω να ξεκινήσω να κάνω τρομερές δουλειές και Να βλέπουν τα βιντεάκια μου και να λένε μπράβο του, αλλά βελτιώθηκε με τα χρόνια. Γιατί ήταν για τον Μπούτσο. Βλέπω μερικές φορές τα βιντεάκια μου τα παλιά και λέω όχι, δεν τα έχω σβήσει ακόμα και ούτε τα έχω κλειδώσει. Δεν θέλω να τα κλειδώσω. Μερικές φορές τα βλέπω για να παίρνω δύναμη από αυτό ότι από τότε έχω βελτιωθεί ρε φίλε. Έχω κάνει πρόοδο. Ναι, είναι πολύ δύσκολο. Είναι πολύ δύσκολο, Θάνο. Είναι ωραία, ναι. Τα βλέπω που λέτε έτσι για να παίρνω θάρρος, να έλεγα κοίτα πόσο χάλια ήμουνα. Χάλια. Και έχω κάποια βελτίωση. Και αυτό. Θέλω πιο μετά να βλέπω πάλι αυτά τα βιντεάκια που κάνω τώρα και να λέω το ίδιο. Και δεν θέλω να βάλω ταβάνι. Θα προσπαθήσω να μην βάλω ταβάνι. Όσο μπορέσω να φτάσω. Ποιος ξέρει, αύριο μεθαύριο μπορεί να έρθει ένας άνθρωπος που είναι πολύ καλός σε αυτό και να θέλει να συνεργαστεί μαζί σου. Να θέλει να κάνετε πραγματάκια μαζί. Να θέλει να φτιάξετε βιντεάκια παρέα. Ξέρεις. Ξέρεις τι γίνεται αύριο μεθαύριο. Δεν ξέρεις. Δεν ξέρεις. Έτσι ως τηλεόραση του μέλλοντος θα είναι το YouTube και τα συνδρομητικά. Θα δούμε. Μπορεί σε λίγο καιρό. Άμα δεν έχω και τη δουλειά μου. Να έχω πολύ παραπάνω χρόνο να αφιερωθώ σε αυτό. Μπορεί και να γίνει και η βασική σου δουλειά. Ξέρεις πως τα φέρνεις ζωή καμιά φορά. Γι' αυτό πρέπει να βελτιωθεί και το υλικό. Πρέπει να φτιάξεις μια βάση. Να βάλεις τα θεμέλια. Να υπάρχει κόσμος. Γιατί δεν με αφήνουν τα προβλήματα υγείας να συνεχίσω να δουλεύω. Δεν μπορώ να δουλεύω πια.
Δυστυχώς. Δεν αντέχω άλλο. Anyway, αυτό που λες, πρέπει να βάλει στα θεμέλια. Ο άλλος να, πρέπει να κερδίσει την εμπιστοσύνη του κόσμου. Ο άλλος να μην βλέπει το όνομά σου στη δημοσίευση και να λέει, τι να πω, για τον Μπούτσο θα είναι. Αυτό θέλω να αλλάξω. Γιατί πολλούς κόσμος είμαι σίγουρος ότι έχει δει τα παλιά μου βίντεο, μπορεί και τα τωρινά να μην του αρέσουν, επειδή έχει άλλα στάνταρ. Μπορεί να βλέπει υπερπαραγωγές, να βλέπει βίντεο μόνο από κορυφαίους YouTubers που κάνουν εξαιρετικές δουλειές και επαγγελματικές, φουλ επαγγελματικές, και να θεωρεί τις δικές μου τις πλάκας. Έτσι. Δεν το παρεξηγώ αυτό. Δεν είναι κατακριτέο. Είναι ρατσιστικό, αλλά δεν είναι κατακριτέο. Δεν είναι ρατσιστικό για τα παλιά βίντεο. Είναι ρατσιστικό για τα τωρινά βίντεο, γιατί δεν νομίζω ότι είναι τόσο χάλια. Δεν είναι κορυφαία, αλλά δεν είναι και τόσο χάλια. Ξεκλείδωσα καινούριο. Δεν τα ανοίγω, θα τα ανοίξω μόνος μου. Δεν σας κάνω spoil. Δεν σας κάνω spoil. Πάντως είναι κάτι που μόλις θα κάνετε κι εσείς θα χαρείτε πολύ. Δεν ξέρω για ποιο λόγο πηγαίνω τον Τούγκρου, μάλλον επειδή στριμάρουμε και δεν σκέφτομαι. Ναι. Παίζω σαν μαλάκας τώρα. Κανονικά αυτό ξέρεις, θέλει έτσι λίγο στελθάκι. Εντάξει, να το πας λίγο πιο... πιο έξω, εγώ το πάω εδώ πέρα Call of Duty. Αν και το τελευταίο Call of Duty ήθελε stealth, κάτι σημαίνει. Ακόμη και αυτό stealth το κάναν. Το Call of Duty. Στρία. Άρα που λέγατε. Λέγε ρε. Πότε είναι αυτό. Ναι. Μίλαγα, ζέστανε η φωνή. Βγαίνει πιο εύκολα τώρα. Το βράδυ θα με γαμίσει. Μόλις αρχίσει να κρυώνει πάλι. Θα με πάει κορδόνι. Καλό βράδυ, παιδιά. Φιλιά πολλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ για την παρέα. Θέλω... ανησύχησα λίγο με κάτι που μου είπε ο άλλος ο Χριστάκης. Όχι ο Χριστάκης, ψέματα, μαλακίες λέω. Ο Χριστάκης το θάβει όλη μέρα, γι' αυτό μου ήρθε στο μυαλό. Ποιος το έγραψε. Ένα παιδί... ένα παιδί το έγραψε, ο Ανδρέας το έγραψε. Στο post με το demo. Δεν το συνάντησα, αλλά τέλος πάντων, για να το λέει το παιδί, δεν νομίζω να λέει μαλακίες. Με παρεξέρεψε λίγο αυτό που είπε, ότι κάποιοι δεν πέφτανε με κάποια συγκεκριμένα gear και αυτά, δεν τα μπορώ εγώ αυτά. Θέλω να είναι τίμιο το παιχνίδι και δεν θέλω να είναι pay to win. Αν έχει, αγόρασε αυτό, εκείνο το άλλο και βάλει εξοπλισμό πάνω σου και να γίνεται... ο ένας να είναι θωρακισμένο και εγώ να πηγαίνω και να παίζω με την τρίαινα, άστο, δεν το παίρνω, όχι. Εγώ λεφτά δεν ρίχνω. Δεν ρίχνω λεφτά σε παιχνίδια. Έξτρα λεφτά δεν ρίχνω. Αν μπορώ να το ξεκλειδώσω από μέσα και να μπορεί... γι' αυτό αγαπάω το Overwatch. Γι' αυτό δεν έπαιζα ποτέ online παιχνίδια. PvP online. Δεν έπαιζα ποτέ PvP παιχνίδια. Γιατί για τον Μπούτσο, ρε φίλε. Ο άλλος ρίχνει λεφτά, ο άλλος τα έχει τα λεφτά, ρε φίλε. Ωραία. Και εγώ άμα είχα τώρα συνεργασία. Να σου πω κάτι. Έχω εγώ τώρα συνεργασία με την IG που έχει την Activision. Γι' αυτό την αναφέρω. Και μου λέει εμένα, θα σου δώσω το παιχνίδι. Και τη λέω εγώ, μήπως παίζει και κάνα τέτοιο. Ξέρω εγώ να ξεκλειδώσουμε κάνα ωραίο legendary, τίποτα μπαουλάκια και μαλακίες και αυτά. Και μου πετάει εμένα τώρα ένα και έχει μέσα 5 κωδικούς. Και ανοίγω, ας πούμε, 5 μπαούλα. Παράδειγμα δίνω. Δεν ξέρω τώρα αν υπάρχει αυτό στο Call of Duty. Σας το δίνω παράδειγμα, έτσι. Και παίρνω εγώ, ανοίγω 5 μπαούλα και βγάζω από μέσα. Τι να βγάζω, το Δία, τον Άρη, τη Βαγγελίστρα, το Άγιο Πνεύμα και τον Ιησού Χριστό, έτσι. Και τα φοράω πάνω μου. Και έγινε το άλλος και μου παίζει τώρα με την πιτζάμα. Εντάξει ρε φίλε, εντάξει, δεν είμαι μάγκας, μαλάκας είμαι. Αυτό δεν πάω το κάνω, δεν θέλω να παίξω έτσι. Και βασικά δεν ρίχνω λεφτά.
Γιατί θα παίζω εγώ με την πιτζάμα και θα πέσουν οι άλλοι μετά με ό,τι καλύτερο υπάρχει. Δεν θα πέφτουν, εγώ θα βλαστημάω, οι άλλοι θα γελάνε και θα τελειώνει το θέμα. Και άρα δεν το παίρνεις. Και περιμένω να δω review. Θα περιμένω, άμα είναι έτσι, καλά να πάει το παιχνιδάκι, μακάρι. Εγώ του έχω εμπιστοσύνη. Πιστεύω θα είναι πολύ καλό το παιχνίδι. Εννοείται, για μένα είναι κορυφαία εταιρεία σε τέτοιο είδος παιχνίδια. Αλλά από μένα θα φάει άκυρο. Αν κάποιος έχει τα λεφτά και μπορέσει να αγοράσει πράγμα και να παίζει και να του πάει κορδόνι, να κάνει και stream, να μπαίνω να τον ευλέπω και να τον θαυμάζω. Να διασκεδάζουμε παρέα. Λύσαξε εσύ. Δεν θα πάρω χορηγούς ποτέ. Για πλάκα το από αυτό. Για τους χορηγούς. Γιατί βλέπω τώρα τελευταία ότι για κάποιο λόγο δεν ξέρω, υπάρχει πολύ. Υπάρχει πολύ ρατσισμός με τους YouTuber και, και τους χορηγούς. Και δεν ξέρω γιατί, αλλά τέλος πάντων. Εντάξει, βέβαια τα μεγάλα και τα σοβαρά παιδιά καταλαβαίνουν ότι δεν είναι κακό. Ειδικά άμα τα πλέον από τη δική του. Anyway, τώρα αυτό είναι άλλη σημασία. Για πλάκα το είπα. Και τελειώνει το θέμα. Πιάσει τα μισά μου βίντεο έτσι κι αλλιώς. Εγώ δεν βάζω καν να έχει διαφημίσεις. Νομίζω ότι έχετε παρατηρήσει. Και δεν βάζω καλά μέσα στο βίντεο. Δεν έχω βάλει σε κανένα εδώ και πάρα πολύ καιρό. Μόνο αρχή και τέλος, αν το που το έχει από προεπιλογή, που πατάει όλος και το. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Εντάξει, το story, άμα είναι πάρα μα πάρα μα πάρα πολύ καλό το multiplayer του, νησάφι να κάνει, να το κάνεις λίγο καρκάρα, να περιμένεις ένα price drop και να το πάρεις. Αλλά το θέμα είναι αυτό, να μην είναι pay to win. Στα μισά που λέτε και βίντεο πια δεν έχω βάλει καν διαφημίσεις. Μερικά βίντεο βάζουν από μόνο τους διαφημίσεις. Όσα έχουν θέμα με τα πνευματικά δικαιώματα. Αυτό να σας το πω. Σε πάρα πολλά δηλαδή δεν έχω βάλει εγώ διαφημίσεις και τις έχει βάλει από μόνο του. Επειδή είναι λόγω των πνευματικών δικαιωμάτων της Nintendo συγκεκριμένα. Τα πιο πολλά βίντεο που έχω βάλει μέσα και έχουν Nintendo. Εννοείται ότι εγώ δεν βάζω διαφημίσεις για την Nintendo στο κόβι κατευθείαν. Αλλά βάζα μόνο τις διαφημίσεις. Για να τα παίρνει η Nintendo. Τι είπα. Πρόβλημα, τι πρόγραμμα. Γεια Ζαχαρία. Μια χαρά φίλε. Τι ρε μαλάκα πάνω με μπέρδεψες. Πω πω. Πρόβλημα, το πρόβλημα. Έκανα κάποιο σαρδάμ. Δεν το κατάλαβα αν έκανε σαρδάμ, αλήθεια. Α! Sorry. Θα το βάλω μετά με την ησυχία μου, να δω που θα το βάλω. Ακούστηκε πρόστιχο αυτό. Το μπαουλάκι μας, αυτό εκεί πάνω είναι. Και γιατί δεν χτυπάει. Μας θα λες καλά. Μοβ. Σοβα. Θα ήθελα πάντως πάρα πολύ να το πάρω το Call of Duty, την αλήθεια. Μακάρι να είναι τίμιο. Να είναι ακριβώς όπως είναι το Over. Ακριβώς αυτό. Όλα να, ό,τι ανήκεις να μην βοηθάει πουθενά στο παιχνίδι, να είναι μόνο για διακόσμηση. Αλλά δεν θα είναι έτσι. Δεν θα είναι έτσι. Αυτή είναι η μαλάκια, δεν θα είναι έτσι. Και αυτό με αποθεί. Κοίτα. Ακόμα καταρχήν δεν έχω πάρει απάντηση. Γίνεται ένα σκηνικό στο παιχνίδι στην αρχή,
Ναι, θα είναι αυτό είναι. Γιατί ένα σκηνικό στην αρχή. Ένα what the fuck δηλαδή. Και μετά καταλήγεις να ξεκινάς το παιχνίδι. Βέβαια, εντάξει, αυτό είναι και το σενάριο. Μέχρι το τέλος λογικά της θα τραβήξει. Δεν θα μάθεις ποτέ τι έγινε. Αλλά είναι λίγο περίεργο. Δεν είναι κακή, απλά είναι περίεργη. Είναι τελείως μυθοπλασία, δηλαδή. Δεν ξέρω τώρα τι να σου πω, να μας ρίξουν τα σύννεφα, να γίνει στο τέλος ότι όντως μπορεί να γίνει αυτό και να πεις, ωραία μαλάκα, τι σκέφτηκαν. Μπορεί. Εντάξει, ρηχή είναι. Αυτό. Πόσο καλή μπορεί να είναι, δηλαδή, εντάξει. Πάντως... όχι, βασικά ψέμα, θα μπορούσε να είναι και πολύ καλύτερη και πιο ενδιαφέρον. Με του Origins ήταν απίστευτη. Με τη γυναίκα, με την εκδίκηση μου, ήταν τρομερή. Του Origins ήταν έπος. Αυτή θα μπορούσε να ήταν και καλύτερη. Δεν ξέρω τι θα γίνει μέχρι το τέλος. Δεν ξέρω. Μπορεί να έχει τρελές ανατροπές και τα λοιπά και να γίνει πολύ δυνατό το παιχνίδι. Εγώ τώρα γιατί ξαναπέταξα, επειδή μου το είπα το παιχνίδι. Μαλάκα, όταν παίζεις και στριμάρεις και μιλάς, κάνεις πράγματα συνέστητα. Μηχανικά, ό,τι βλέπεις και σου πατάει εκεί πέρα, το πατάς. Σου πατάει εκεί πέρα. Ό,τι βλέπεις και σου πετάει εκεί πέρα, το πατάς. Α, είμαι και out, ok. Για μην κάνεις στιγμή που δεν θέλεις να... Ωρε μαλάκα το δόρυ, το έχω ξεχάσει. Παιδιά, το δόρυ σπέρνει. Δηλαδή, αν είσαστε τώρα, αν έχετε πολλά σπαθιά για όταν το πρωτοπάρετε το παιχνίδι και έτσι είσαστε σε δίλημα, Κασάνδρα είναι ωραία. Θα δεις και στο παιχνίδι, εμένα, να σας πω την αλήθεια, μου έκανε τεράστια εντύπωση κάτι που έγινε στο παιχνίδι. Και θέλω να το ψάξω να δω μήπως έχει διαφορετική ιστορία η Κασάνδρα ή έχει απλά κάποια κομματάκια μόνο μέσα στο σενάριο διαφορετικά. Καλά, του πούστε αποκλείεται να έχουν κάνει δύο διαφορετικές ιστορίες, βέβαια θα μου πεις. Είναι ήδη τεράστιο το παιχνίδι, θα δουλέψαν τώρα δύο διαφορετικά σενάρια. Φωνάζει μωρή καριόλα και νόμιζα ότι φωνάζουν εμένα απ' έξω. Φωνάζει. Φύγε με σε σφάξω. Σπέρνει το δόρυ. Το έχω αυτό το κακό. Ξεκινάω το δέντρο και το κάνω ρίζα. Βγάζω 15 διαφορετικά. Ναι. Θα τελειώσω αυτό. Αν είσαι σε δίλημα, ο καλύτερος συνδυασμός είναι ένα δόρυ. Γαμάει το δόρυ. Και τα διπλά σπαθιά. Αυτά που είχα πριν δηλαδή. Καλύτερος συνδυασμός. Αυτό το θέλω να το δοκιμάσω λίγο. Δεν θυμάμαι να έχω ξαναφορέσει τέτοιο. Το δόρυ είναι το έπος. Θα δοκιμάσουμε γι' αυτό. Πιστεύω ότι επειδή είναι και τα δύο long, ίσως να μην είναι καλό κόμπο. Πιο καλά τα δίσπαθα. Όταν πολεμάτε με ζώα, να χρησιμοποιείτε long. Οπωσδήποτε. Ειδικά το δόρυ είναι πάρα πολύ καλό. Το κρατάς σε απόσταση το ζώο και το σκοτώνεις εύκολα και δεν σε πληγώνει. Αν πάνε να πολεμήσεις το ζώο με σπαθιά, τη γάμισες. Κατά πάσα πιθανότητα θα χάσεις. Ή και να μην χάσεις, θα σου βγάλει την Παναγία. Και δεν μπορείς να το πετύχεις και εύκολα, γιατί κάνει όλη την ώρα dodge. Καταρχήν. Καταρχήν η Κασάνδρα σκοτώνει, παίρνει τούμπανο. Κατά τρίτον, αυτό έγινε κάτι μέσα στο παιχνίδι. 4 Δεκεμβρίου τι είναι? Την ημέρα των γενεθλίων μου βγάζουν το Hellblade. Εμένα δεν μου άρεσε καθόλου το Hellblade. Οπότε μου περνάει αδιάφορο. Το παιχνίδι το έχω δομένο στο δίσκο, δεν το έχω τερματίσει. Έχω ακούσει τόσο καλά λόγια που αν και δεν έχω hype να το δοκιμάσω. Θέλω να το δοκιμάσω από περιέργεια ξανά άλλη μια φορά.
Σπάνια μου αλλάζει η γνώμη για ένα παιχνίδι. Έχω πολύ κακή εντύπωση για το παιχνίδι. Το βαριέμαι απίστευτα. Είναι πολύ αργό και βαριέμαι αυτό το ψάξιμο που έχει. Είναι πολύ βαρύ. Δεν μου άρεσαν αυτά τα βαριά παιχνίδια. Δεν τα μπορώ εγώ. Γι' αυτό δεν μπορώ να παίξω και αυτά τα βαριά τα indie που είναι ξέρεις τα αργά. Μπορεί να είναι ωραία, αλλά δεν τα μπορώ, ρε φίλε. Τέλος πάντων, είναι γούστα. Βάζουν τα πιο γρήγορα. Δεν το θεωρώ κακό παιχνίδι, απλά δεν μου άρεσε εμένα. Μην μου άρχισε πάλι τώρα. Ναι, είναι γούστα. Πάρ το Origins για αρχή, Θάνο, που είναι πάρα πολύ καλό παιχνιδάρα είναι. Είναι και πολύ ίδιο με αυτό. Πάρα πολύ ίδιο με αυτό. Απλά αυτό έχει επιπλέον πραγματάκια. Δεν θα σε χαλάσει το Origins καθόλου, πίστεψέ με. Αντιθέτως, θα σε προετοιμάσει για να μπει σε αυτό. Αν παίξει πρώτα αυτό και μετά το Origins, θα σου φανεί φτωχό το Origins. Φτωχότερο, αν όχι φτωχό, φτωχότερο. Οπότε ξεκίνα, πήγαινε το με την κανονική ροή. Δεν θα σε απογοητεύσει καθόλου το Origins, είναι παιχνιδάρα. Αγαπημένο είδος είναι αυτά. Τα open world, έτσι, αυτού του τύπου RPG'κια και όλα σαν είναι, είναι ακόμα καλύτερα. Και φυσικά τα platform, αυτά τα δύο είναι τα αγαπημένα μου. Τύπου Dark Souls, το Far Cry, και το Far Cry στο ίδιο είδος το βάζω. Με αυτό εδώ, μόνο που υποτίθεται είναι FPS το άλλο και αυτό είναι third person. Βασικά εγώ τα Assassin's και τα Far Cry τα θεωρώ ίδια παιχνίδια με ίδια βάση, έχουν δηλαδή, είναι σαν αυτές μια τούρτα, έχουν την ίδια βάση, απλά βάζουν άλλα συστατικά από πάνω. Είναι τα ίδια παιχνίδια, με λίγα λόγια. Το 3 ουσιαστικά είναι σαν open world. Αν θες να παίξεις open world Dark Souls, αγοράζεις τον Bloodborne. Είναι open world. Βασικά και τα Dark Souls είναι το... Είναι open world, απλά δεν είναι τόσο open world σαν αυτά. Δεν ξέρω αν θα... Με το gameplay που έχει το Dark Souls, δεν ξέρω αν θα κράταγε το χαρακτήρα του. Αν θα ήταν τόσο καλό, αν ήταν σε τέτοιο είδος. Witcher το έχω τερματίσει, ναι, με κούρασε πάρα πολύ το Witcher, πάρα πολύ παιδιά, δεν ξέρω. Στο τέλος δηλαδή, εκεί πάνω που είσαι στο βουνό και παιδιά που πήγαινε, έπαιζες και έλεγες είμαι κοντά στο τέλος και έκανε, ήθελε πάνω από 5 ώρες ακόμα επιπλέον. Δεν το ξεχάσω, είχα πάθει φρίκι. Όχι ρε μαλάκα, δεν ήταν τα level του. Πω... Αυτό τώρα που έκανα, ξέρετε τι μου θυμίζει. Sorry που γελάω σαν βλάκας. Μέχρι τώρα το νευρικό. Είναι σαν τα prank που κάνω μια μαλακία. Κόβονται όλα και κάνει run. Αυτό ακριβώς έκανα εγώ. Αν το βάλετε και το δείτε σε επανάληψη, τον χτυπάω. Βλέπω από πάνω ότι δεν μου γράφει level. Όταν δεν σου γράφει level, πάει να πει ότι είναι πολύ πιο πολύ από σένα. Θα το επιβεβαιώσω τώρα. Μπορεί να είναι και 30 level αυτός τώρα. Ούντως. 45. Ναι. Όχι απλά δεν τον σκοτώνω. Βασικά πρέπει να με έχει μονόχητο. Είναι ακριβώς αυτό. Run. Αυτό έκανα τώρα, γι' αυτό γέλαγα σαν ηλίθιος. Τέλος πάντων, ναι. Εκνευρίζομαι που το έκανα έτσι, γιατί είναι χαζό, δηλαδή. Είμαι σίγουρος ότι φάνηκε χαζό σε εσάς, τα γέλαγα, χωρίς να ξέρετε καταρχήν γιατί. Μέχρι να σας πω, και εγώ συνέχιζα να γελάω σαν μαλάκας. Είναι ηλίθιο. Ωραία μαλάκα, απλά μου ήρθε μέσα στο μυαλό και ναι, ισχύει, μου ήρθε μέσα στο μυαλό και πραγματικά μου φάνηκε πολύ αστείο. Ωραία μαλάκα.
Θα το καταλάβουνε ρε φίλε όμως. Θα το καταλάβουνε. Θα πάμε οπωσδήποτε, Θάνο. Θα πάμε οπωσδήποτε. Άμα θες κέντρο, θα κανονίσουμε. Εγώ γιατί το σκότωσα τώρα αυτό. Πώς πηγαίναμε άμα ήθελες και κάναμε όλοι, ρε. Η ίδια απόσταση είναι για μένα με τον άρθρο κέντρο. Δεν έχω θέμα να έρθω κέντρο. Απλά για να κάναμε και βόλτα στα μαγαζιά, ξέρεις, εκεί πέρα που είναι και έτσι όλα μαζεμένα και αυτά. Δεν ξέρω για ποιο λόγο, τα αγαπάω πολύ το μολ. Μου αρέσει που είναι έτσι όλα σε ένα τακτοποιημένα, αυτό. Άσχετο εντελώς, πόσο ανυπομονώ να γίνει το project στο ελληνικό. Πόσο ανυπομονώ ρε παιδιά. Θέλω πάρα πολύ να το φτιάξουν αυτό το πράγμα. Ωραία, μια χαρά. Αν σε βολεύει, αν δεν σε βολεύει, κατεβαίνω κέντρο, δεν το έχω σε τίποτα. Κατεβαίνω συχνά κάτω, έτσι κι αλλιώς. Πόσο ανυπομονώ να το κάνουν το project που λέτε στο ελληνικό. Θα είναι πολύ ωραίο. Να το κάνουν έπαση και μέσα. Εν τω μεταξύ, άμα κάνουν και το καζίνο και αυτά που λένε, θα γίνει μεγάλο πανηγύρι εκεί μέσα. Και όλα τα κέντρα και αυτά θα είναι γαμάτο. Θα θυμίσει παλιές καλές εποχές που πηγαίναμε στο λατρεμένο σημείο εκεί πέρα που ήταν το θάλασσα, το Μπάλουξ και το Μπαλουξάκι μαζί. Τι ωραία που ήταν. Ξεκινάγαμε Μπαλουξάκι, μετά Μπάλουξ. Έπαιζε και ο Νίβο τότε, ήταν DJ εκεί πέρα και πήγαινε 2-3 η ώρα και πεταγόμασταν δίπλα. Ασόκαινα τότε πλάκα πλάκα. Και πεταγόμασταν δίπλα στο θάλασσα. Με τον τότε στα πάνω του Θάνο Πετρέλη. Θάνος Πετρέλης, αποστολία ζωή. Ωραίο σχήμα τότε, ήταν πολύ καλό. Ήταν στα πολύ καλά τους και δύο. Ωραία χρόνια. Και μετά όπως πάντα, πριν το κλείσουμε εκεί στον Αύγουστο, ερχότανε ο Θεούλης, ο Τζόρντις ο Μαζονάκης και γινόταν της πουτάνας. Οκ. Okay. Πόσο level είσαι? Θα μου κλάσεις τα αρχίδια. Ωραία τον πήγα αυτό, μου άρεσε. Έχω κλείσει με τα ονόματα, τα έχει όλα. Α, τώρα το δω αυτό. Τώρα εντάξει, αυτό με τα βέλη. Το Spider-Man είναι το πλατίνα. Αυτό με τα βέλη, ρε φίλε, είναι ανάλογα και τον bow που έχει. Ακόμα εγώ έχω και τα κανονικά. Πρέπει να υπάρχουν κι άλλα bow. Bow λέω. Πρέπει να υπάρχουν κι άλλα ρο, γιατί έχει εδώ πέρα πολλές θέσεις. Δεν το έχω ψάξει ακόμα το παιχνίδι. Εγώ έχω τα νόρμα. Εδώ πέρα, όπως βλέπεις, έχει 1, 2, 3 θέσεις, 5. Τώρα να είναι. Λογικά θα έχει κι άλλα, για να το λέει normal αυτό, θα έχει κι άλλα. Μπορεί να έχει και τα hard, ας πούμε, και ξέρεις τις μαλακίες, τίποτα. Μπορεί να έχει strong, δεν ξέρω πώς θα τα ονομάσει, θα έχει πιο δυνατά σίγουρα. Ή έχει με element, δηλαδή με fire, με poison και τέτοια. Ή μετά μπορεί να έχει δόρυ, να σου βάλει εδώ πέρα άλλα πράγματα, να σου βάλει μαχαίρια, μαχαιράκια, να σου βάλει δόρια. Δεν ξέρω τι θα σου προσθέσει επιπλέον. Σίγουρα πάντως θα έχει κι άλλα ήδη. Να λέει ο Θάνος. Μιας και είπες παράλυσης, μιας και έχουμε ένα level, μπορούμε να το ρίξουμε εκεί. Τα παράλυση. Ουχ!
Μου ξεκλείδωσαν τα κορυφαία. Καλά, εντάξει, δεν μας... Δεν μας πήγε κάτι. Τι? Γίνεσαι αόρατος. Να. Τώρα εντάξει, αυτό λίγο μαλακία τώρα. Anyway. Τώρα αυτά ρε φίλε, αυτό και αυτό. Να είμαι ειλικρινής, ξεφεύγουν λίγο τώρα από το... Εντάξει, οκ. Okay. Το παράλυσης που λες, κάπου το είδα ρε φίλε. Όντως νόμπι. Να το. Αυτό πρέπει να είναι. Μπλα μπλα. Όχι. Α, να, λέει και Poison. Αυτό που σας είπα πριν. Αυτό δεν έλεγα. Fire Poison. Δεν ξέρω γιατί μου ήρθαν. Επειδή μάλλον τα έχει έτσι κι αλλιώς το Poison. Π.χ. το έχει για το σπαθί και το Fire and Fire. Το έχουν όλα τα παιχνίδια. Γι' αυτό ανέφερα αυτά τα δύο. Αλλά όντως πρέπει να υπάρχει και παράλυση. Κάπου το είχα δει αυτό. Να το. Να. Γίνε master λέει τη παράλυση. Οκ. Okay. Να πάρω τώρα αυτό ή αυτά. Θα πάρω αυτό. Ωραία. Α! Σου ξεκλειδώνει. Θα ξεκλειδώνει όλα. Α, όχι, είναι στο άλλο. Οκ. Okay. Θέλει και δέρμα, ε. Καλά, Klein Mind. Δύο ξύλα, μάλιστα. Μας γάμισες. Θα κάνω 5 μόνο τώρα για να τα δούμε, γιατί το κρατάω το ξύλο. Παιδιά, μην χαλάτε ξυλία για κανένα λόγο. Και τι μαζεύεις ψηλό δύσκολα στην αρχή, πιο μετά μπορεί να έχετε με το κιλό να έχεις 15.000 ξύλο και να μην ξέρεις να το κάνεις. Αλλά θα το χρειαστείτε οπωσδήποτε στην αρχή για να κάνετε τις αναβαθμίσεις στο πλοίο. Και επίσης να σκέφτεστε που κάνετε αναβαθμίσεις. Γιατί αυτές εδώ δεν τις μαζεύεις δύσκολα, αλλά είναι λίγες και τις μαζεύεις αργά, όχι δύσκολα. Δεν είναι κάτι σπάνιο, αλλά τις μαζεύεις ψιλοαργά και δεν θέλει από ένα και δύο, μερικά θέλουν και τέσσερα. Ας πούμε αυτό εδώ που θέλω να αναβαθμίσω, που είναι, αυτό εδώ θέλει 5. Με μέτρο, ό,τι αναβαθμίσεις κάνετε. Οι αρχικές εντάξει θα φύγουν λίγο τρενάκι, κλασικά όπως πάντα. Αλλά οι επόμενες θέλουν λίγο κράτη. Πόνο οπωσδήποτε αυτό. 400 ξύλο, ε. Προτιμώ. Τι όχι, προτιμώ 1090 και 9 μάλιστα. Όπως βλέπετε, για να κάνεις τα τελευταία θέλει πράγμα. Λεφτά εγώ δεν έχω χαλάσει τίποτα. Δεν χρειάζεται να αγοράζετε τίποτα. Επίσης, πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Κάπου το θυμήθηκα. Για όσους δεν έχετε παίξει και το Origins, θα λέω. Όσοι δεν έχετε παίξει το Origins, τώρα ό,τι λέω εδώ πέρα είναι άχρηστο για εσάς. Απλά υποστείτε το για λίγα δευτερόλεπτα. τα όπλα που εννοείται δεν τα κράτησε όλα. Κάποια δεν τα. Αυτό εδώ, ας πούμε, τώρα είναι λευκό. Έχω δίπλα το μπλε. Είναι πιο σπάνιο. Είναι καλύτερο. Εντάξει, από αυτό εδώ, όπως βλέπετε, έχει και παραπάνω element. Έχει παραπάνω DPS έχει κτλ. Αυτό δεν το θέλουμε. Δεν πας στο blacksmith και το πουλάς.
Δεν τα χρειάζεστε τα λεφτά. Πατάς τετραγωνάκι και παίρνεις δίπλα τα ξυλαράκια σου, το δερματάκι σου και τις πέτρες. Δεν τα πουλάτε, πατάτε το τετραγωνάκι. Εντάξει. Μην τα πουλάτε, γιατί δεν θα μαζέψετε ποτέ πετρούλες, δέρμα και ξύλο. Και τα ξύλα μαζεύονται πολύ γρήγορα με αυτόν εδώ τον τρόπο που βλέπετε τώρα. Όπως βλέπετε, δύο από εδώ, τρία από εκεί, πέντε από εκεί, τσούκου τσούκου μαζεύονται τα ξυλαράκια και θα φτιάχνετε και τα βελάκια σας και θα φτιάχνετε και ακριβώς το ίδιο με τον Destiny, εννοείται. Όλα νομίζω έτσι είναι σε αυτό το στυλάκι. Και θα φτιάχνετε και το καράβι σας. Αν τα πουλάτε, θα παίρνετε μαλακίες, λεφτά τα οποία δεν θα σας χρειαστούν στο τέλος. Εγώ έχω 75.000, δεν έχω πουλήσει ούτε ένα όπλο, ούτε ένα όπλο δεν έχω πουλήσει και έχω 75.000. Δεν θα τα χαλάσω ποτέ, πιστεύω, τα 75.000, οι αναβαθμίσεις όπως βλέπετε έχουν γίνει σχεδόν όλες, πόσο να θέλει. Το παραπάνω δηλαδή πόσο να είναι, το άλλο ήθελε 7.000, τίποτα, 11.500, τίποτα, δε. Μέχρι να φτάσω στο σημείο να έχω μαζέψει όλη αυτή την ξυλία και τις πέτρες δίπλα, οι 75.000 μπορεί να έχουν φτάσει 150, οπότε θα είναι ψίχουλα για να τα κάνεις αυτά. Χρυσά έτσι κι αλλιώς ακόμα δεν μου πουλάει ο blacksmith κι αυτή. Με λίγα λόγια, δεν χρειάζεστε λεφτά. Δεν τα πουλάτε, τα καταστρέφετε και παίρνετε ξύλο. Αυτό. Με χρήματα. Ακόμα δεν έχω αγοράσει. Α, ναι, εντάξει, δεν με αναμπάνω να τις αγοράσεις εσύ όμως. Να τις μαζέψεις. Εντάξει, έτσι κι αλλιώς δεν έχουμε τόσο ξύλο. Ξυλία όμως δεν πουλάει. Εκεί την πάτσα, δεν πουλάει ξυλία. Πήγα στην αρχή για να αγοράσω ξύλο και δεν είχε, φίλε, και ξενέρωσα. 19-12. Δαγκυράκι δεν χρησιμοποιώ, fire δεν έχω. Μια χαρά. Κρίμα που δεν πουλάνε ξύλο. Ή μήπως το πουλάει κανένας άλλος σε καμιά άλλη περιοχή και δεν το δα. Elements. Ναι, εντάξει, αυτά κάνω απλά βαριέμαι να πολεμάω, ρε φίλε. Πόσο να πολεμήσεις. Πόσο να πολεμήσεις. Δεν είναι παίρνεις με το κιλό, ρε. 20 δίνει. 20-25 δίνει το κάθε καράβι. Άμα κάτσεις να φάει, εντάξει, αν μου πεις να κάτσεις μια μέρα να φαρμάρεις. Ξεφεύγει, ρε φίλε, όμως. Βαριέμαι. Ξύλο δεν πουλάει κανείς, όμως. Εγώ σε 10 που έχω πάει δεν μου πουλάει κανείς. Τι να σου, να μην τον έχω πετύχει ακόμα. Μακάρι. Μόλις τον βρω πιστεύω δεν χρειάζομαι πια ξύλο. Όχι ρε, όλοι δέρμα πουλάνε. Οι πιο πολλοί δηλαδή πουλάνε δέρμα και τις πέτρες, ρε φίλε. Και στα πουλάνε και σε συγκεκριμένη ποσότητα. Δηλαδή 5, 10. Ας πούμε ο τελευταίος μου πουλάγε 7 μόνο πέτρες και 25 δέρματα. Δεν τα αγόρασα εννοείται, τι να κάνω. Το μεταξύ σας, αν δεν κάνω λάθος, είναι time. Εγώ τις δέχομαι όλες. Ποτέ έτσι κάνω βέβαια, γιατί λίγουν. Δεν είναι time. Έχεις βρει που έχεις βρει. Μπορεί να μην έχω πάει ακόμα εγώ σε αυτή την περιοχή. Γιατί μου λες ότι είσαι και πολλά level εσύ, οπότε μπορεί να έχεις πάει σε άλλες περιοχές, φίλε. Πω. Τα δείτε αυτά. Τι κάνει. Ξέρεις να σε ρωτήσω, Θάνο. Θα σου στείλω inbox βασικά. Μήπως έχω 3-4 απορίες έχω. Θα σου στείλω μετά. Θα σου στείλω. Τι λες μαλακά, τι εκεί. Εύβοια δεν έχω πάει νομίζω. Τι έχω πάει. Αττική έχω πάει. Κό δεν έχω πάει σίγουρα. Πονικός. <Πονικός. coughs>
Ναι. Δεν έχω πάει ακόμα στην πόλη της Εύβοιας. Είχα έρθει εδώ πέρα μόνο για να μαζέψω... Όχι για να μαζέψω, για να σκοτώσω, ξέρεις. Αυτό εκεί, για να πάρω, έδινε μια ωραία armor. Και ήταν στα level μου. Κατάλαβες τι λέω. Ήτανε δύο βασικά, ένα εδώ και ένα εκεί. Ρε, είναι τιτάνιος, δεν είναι τεράστιος. Είναι επικός. Δεν ξέρω πότε θα τελειώσω αυτό το παιχνίδι. Βασικά, πραγματικά. Εντάξει, βέβαια, σαν το Origins πιστεύω δεν θα έχει σε όλο το χάρτη αποστολές κανονικές. Πάντως, ένα θετικό που έχω να δώσω στο Origins είναι ότι ήταν λίγο πιο μινιμάλε οι περιοχές και πρέπει να είναι πιο μεγάλες. Ήταν πιο μινιμάλε οι περιοχές και μινιμάλε το λέω χαριτολογώντας. Μην κοροϊδέψει κανείς. Και πήγαινες πιο ευχάριστα. Αυτή είναι πραγματικά τεράστιες οι περιοχές. Δηλαδή μόλις πάρετε το... Άμα παίρνατε πρώτα αυτό και μετά το Origins, πραγματικά θα σας φαινόταν πολύ παλιό παιχνίδι το Origins. Θα σας φαινόταν παλιό, όχι πιο απλό μόνο. Αττική είπες, σε ποιον είμαι. Ίσως να μην έχω πάει συγκεκριμένο που μου λες. Πού να πρώτο πας, μαλάκα. Άστο, μην ψάξεις καν, Θάνο. Πού να πας, μαλάκα. Εδώ σου είχε Αττική, κοίτα όλο αυτό. Και δεν έχω κάνει zoom, τώρα εδώ είμαι στο zoom. Κοίτα εδώ. Φουλογικό είναι να μην τον έχω βρει, ρε φίλε. Τις πουτάνας, γιατί θα έχει 15 blacksmith. Αυτό σου λέω. Άμισε το. Ωπα, story. Τι θα κάνω τώρα. Μία. Τι θα κάνουμε. Πάω σκοτώσουμε τον Περικλή. Πλάκα. Α! Πρώτη ερώτηση. Αυτή μπορώ να σου την πω και εδώ χωρίς να είναι spoil. Ρε μαλάκα. Αυτοί εδώ τελειώνουν ποτέ. Γιατί στο Origins είχε 10 νομίζω και μετά είχε τον 11ο τον Ghost που τον έψαχνες και τα λοιπά. Αυτοί εδώ σκότωνα στην αρχή. Έμπαινα εδώ, δεν λέω ποτέ. Μαλακία ρε φίλε αυτό. Πολύ μαλακία ρε φίλε αυτό. Τι μαλακία. Γιατί. Είναι ηλίθιο. Είναι ηλίθιο αυτό ρε φίλε όμως. Δεν μου άρεσε τώρα αυτό. Ξενέρωσα λίγο. Ωραίο θα ήταν να τελειώνω. Στο παλιό ήταν ωραίο ρε φίλε. Τους έβλεπε σαν challenge. Ήτανε... Εντάξει μωρέ. Σιγά λες και δεν θα μαζέψεις XP. Άμα θες να μαζέψεις XP αφού έχεις τις καθημερινές αποστολές μωρέ. Πιο πολλά μαζέψεις από εκεί. Καθημερινές 150 αποστολές σου βγάζει. Και λίγες λέω. Άμα πάρεις όλες τις περιοχές. Ναι, αυτή, άστο φίλε. Άστο. Είχα κάνει ντου σε ένα... Τι παίρνω εις περιπέτειες. Είχα κάνει ντου σε ένα κάστρο μέσα. Σε μία βάση. Και δηλαδή, εγώ είμαι τσιγκούνης στο παιχνίδι. Εδώ πέρα δηλαδή, μπορεί να έχω ένα 3 εκατομμύρια στο παιχνίδι εδώ πέρα τώρα να το μαζέψω. Ένα 3 εκατομμύρια. Οι χάρτες. Λοιπόν. Και όταν χτυπήσουν, όταν βάλουν μια φωτιά και καλά στην κορυφή πάνω. Επίσης αυτός που σκότωσα τώρα
ρίχνει αυτό το level που θα σας πω τώρα. Γι' αυτό θα συνεχίσω. Μικρή παρένθεση. Ναι, μόλις χτυπήσουν πάνω, βάλουν φωτιά. Ξέρεις, έρχεται και καλά, έρχονται επιπλέον εχθροί, ρε. Μαζί με αυτούς έρχονται και τέτοιοι. Mini boss. Και γίνεται να έρθουν μέχρι 5. Και είχα μπει μέσα στο κάστρο λίγο πριν ανοίξω το live, γι' αυτό είπα σε 10 λεπτά, γιατί λέω θα μου κρατήσει 10 λεπτά σίγουρα. Πάλι καλά που τα κατάφερα, γιατί ακόμα θα έπαιζα. Έκανα μια πουστιά και το πέρασα. Όχι πουστιά, πουστιά. Πουστιά στη σχόλια. Anyway. Και αυτοί συνεχίζουν να έρχονται ασταμάτα. Όσους θα σκοτώσεις, αυτοί έρχονται. Σκοτώνεις έναν, έρχεται άλλος. Και τι γίνεται. Γίνεται μέχρι να είναι μέχρι 5 ταυτόχρονα. Οπότε, αν δεν καταφέρεις να τους ξεφύγεις για λίγο να κρυφτείς και να πας και να κάνεις, ή να κάνεις trap σε αυτή τη μαλακία που ανάβουν φωτιά και έρχονται συνέχεια, ή να τους σκοτώσεις όλους, θα συνεχίσουν να έρχονται αιωνίως μέχρι να πεθάνεις. Αυτό εδώ είναι, να το. Και για τα λεφτά που σας έλεγα, τι εννοούσα, άμα δείτε, λέει πως αν πατήσεις τρίγωνο, πληρώνεις στο Argos. Ωραία, θα τον γκουγκλάρω και το βρω. Δεν νομίζω να είναι απεριόριστο. Αν πατήσεις τρίγωνο, αγοράζεις και καλά αυτό. Τώρα είναι 162 γιατί δεν είμαι καν ούτε στο ένα level. Είμαι και καλά ήρεμος ακόμα. Γι' αυτό δεν μας την είχαν πέσει και πριν που μου λέει δεν βλέπω bounties. Δεν μου είχαν έρθει γιατί ήμουν ήρεμος. Πατάς που λες το τρίγωνο και τους πληρώνεις και πέφτει αυτή η μπάρα. Εμένα μου είχε φτάσει στο maximum στο 5. Ήθελε κάποια χιλιάρικα, αλλά όσα λεφτά και να έχω, έχω κόμπλεξ και δεν ξέρω για ποιο λόγο. Δεν πάει η καρδιά μου να τα πλήρω, λες και τα βγάζω από την τσέπη μου, ρε φίλε. Ένα πράγμα. Τα βλέπω τα ψηφιακά, λες και είναι δικά μου. Είμαι μαλακά με κομπλεξικό. Είναι σαν τα έστους στο Dark Souls. Έχεις 12 έστους. Είσαι έτοιμος να πεθάνεις και τσιγκουνεύεσαι να πιεις και τελικά χάνεις. Και σου λέει, γιατί ναι, έπινες έστους, ρε μαλάκα. Τα κάνω οικονομία. Οικονομία τα κάνεις, ρε φίλε. Τσάμπα είναι. Κάθε στο bonfire το γαμημένο και του ξαναγεμίζουν. Ποτέ δεν πίνω. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω, δεν μπορώ. Τα κάνω όλα με μέτρο. Μέχρι και τις σφαίρες στα παιχνίδια τα κάνω με μέτρο. Τέλος πάντων. Και μου είχε φτάσει στο μάξιμο και δεν μπορούσα. Όλο κρυβόμουν. Έτρεχα από εδώ, από εκεί. Έκανα έρανα. Μου είχε βγει Παναγία. Η Παναγία μου είχε βγει. Έκανα βέβαια, κάνα μισά να το περάσω. Μου είχαν έρθει 5 τέτοια. Ήταν μια πολύ δύσκολη βάση. Είχε και 3 κίνκ. Είχε έναν κορυφαίο. Δεν θυμάμαι τώρα πώς τους λένε και αυτά. Δεν μπορούσε να γράφει το παιχνίδι και τέτοια. Δεν έπεσταν με τίποτα, με τίποτα. Μου έβγαλε την Παναγία, παιδιά. Από εκεί που ξεκίνησα το live. Αυτό το κάστρο είναι εκεί. Τελικά κρύφτηκα κάπου, τσέπαιξα λίγο με τον μπό από μακριά. Πήγαινα φάρμαρα σιγά σιγά και μου γέμιζε κάτω αυτή η κίτρινη μπάρα. Και του σκότωσα λίγο με πουστιά. Κρυβόμουν από εδώ, κρυβόμουν από εκεί. Τελικά τα καταφέραμε. Τα κατάφερα και το έβγαλα. Μόνο ισχύει, ρε. Είμαι πολύ τσιγκούνης, ρε. Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να τα χαλάσω με τίποτα. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Να, πριν δεν είδατε με τα τόξα παράλυσης. Πάρω 5 έτσι απλά να το δοκιμάσουμε. Πάρτε, ρε μαλάκα, σιγά. Πόσο κάνανε. 2 ξύλα το καθένα. Όχι, okay. Χάλαγες 40 ξύλα. Άι, γαμίσου. Κατακλείψε όλη την πόλη. Ψόφαγα μου τον αντίξει. Με ανησυχάσεις. Σε γιατί μου την έπεσε, ρε μαλάκα. Να του μιλήσω δεν ήταν. Δεν σε κάνουμε ζυζανιές κάνει. Είναι λίγο βέβαια πιο ξερό το αχ. Δεν καπλωτικό αυτό. Δεν ξινή. Δεν ξέρω, δεν θα με φτιάχνει. Δεν θες έτσι λίγο πιο ειδονικό, λίγο πιο Κασάνδρα. Αυτά είναι λίγο πιο Αλέξιος. Δεν έμπαινα, δεν ξέρω. Έκτος αν το έκανα με το ασπίδες, αλλά εκεί
Κάτι έγινε εδώ. Why not, δεν κάνει μια σιγά. Πάλι τα σπίδες. Και εγώ τις σκοτώνω όλους. Δεν έχεις, δεν είσαι με κανένα από τους δύο. Ωρε μαλάκα. Κοίτα εδώ. Είναι απίστευτο. Σαράποβα, ωραία. Κοίτα, δεν ξέρω πώς φαίνεται στο stream, γιατί όταν πριν ξεκινήσει το live, στο γράφω ότι ξέρω εγώ τα HDR και όλα αυτά, δεν φαίνονται στο live. Αλλά τώρα από εδώ έτσι όπως το βλέπω εγώ είναι απίστευτο. Απίστευτο. Μισό λεπτάκι, παιδιά. Εντάξει. Οχ, δεν το έχουμε κάνει αυτό. Κάτσε να δούμε καταρχήν πόσα level είναι πριν πάμε, πάμε τσάμπα. Για να βλέπω στρατιωτάκια. Το γαμόπουλο, παιδιά. Α, δεν είναι στρατιώτης. Τσάμπα το έφυσα το πλάκι, νομίζω στρατιώτης αυτός και λέει γιατί μου γράφει το level του το μπουρδέλο. Μαλάκα είμαι εγώ. Τσάμπα το όπισα ρε μαλάκα. Το έπος. Το έπος. Πω. Game of Thrones ρε φίλε. Παιδιά δεν έχει στρατιώτης εδώ. Έλα Βαγγελίστρα μου. Α, κάτι ακόμα. Για κάποιο λόγο έχει πολύ loading το παιχνίδι. Άμα χαζιδάξει, φτιάχνεις καφέ άνετα και το αρχικό load είναι πολύ χρονοβόρο. Δεν ξέρω, είναι πολύ βαρύ το παιχνίδι. Δεν έχει καλή κωδικοποίηση. Δεν ξέρω τι μπορεί να φταίει. Αλλά έχει άσχημο loading. Πολύ άσχημο. Και το 2K, παιδιά, το 19. Άστο. Πολύ loading. Είμαι του Βεργιάκια. Τι έγινε ρε. Ανάτι. Και ένας έμεινε μόνο. Κλασικό Assassin's. Μην τρέξεις και πατήσεις χ. Άμα πατήσεις χ, γαμιούνται όλα. Κάτι τρελαίνεται, κάτι παθαίνει. Όχι ρε. Όχι ρε μαλάκα. Όχι ρε, ούτε καν ρε. Άμα σε παίρνει. Όχι, άμα δεν έχει 4K TV, μην το πάρει το πρόγραμμα. Λοιπόν, να του ρίξω το. Το τουμπανάτο. Α! Να του ρίξω παράλυση. Πώς το αλλάζει. Όχι. Ναι, να το. Ωχ. Βακαμπογκαρόγιζαγιαε! Πώς τι λέει ο Χάντζο, κάτι λέει. Ήμαρ τον είπε. Ωχ. Ρε μαλάκα, τον έκανα recruit. Κάτσε. Δηλαδή αν έχει λίγη live. Και του πετάξω παράλυσης. What? Ω, γάμισε φίλε. Γάμισε φίλε. Θα κάνω Dream Team. Τι θα το κάνω το τόρτ. Ναι, εντάξει. Αυτό γι' αυτό λόγο που το είπα ο Χρήστος του το παγόρε Γιώργο. Εννοείται ρε μαλάκα. Ο Πάνος δεν είναι console gamer.
Το παίρνει το play για τα exclusive πιο πολύ. Είναι πισάς, οπότε δεν θα κάτσει να παίξει όλα στο play. Επειδή ξέρω την κατάσταση το λέω, κανονικά εγώ προτείνω κατευθείαν το Pro σε όλους. Αλλά με τη λογική ότι η κονσόλα πια παίζει να έχει άντε maximum 1,5 χρόνο ζωή, δεν το βλέπω για 1,5, μπορεί ένα. Δεν είναι λίγο ένας χρόνος καταρχήν. Έτσι, ειδικά άμα την παίρνεις σαν την κονσόλα και έχεις να παίξεις μια τεράστια βιβλιοθήκη τίτλων, δεν θα σε χάλα για να πάρεις το Pro και να το χάρεις στο maximum όλα αυτά τα παιχνίδια. Αλλά απ' την άλλη, αν δεν είσαι main gamer console, δεν υπάρχει λόγος να επενδύσεις στο κάτι παραπάνω. Είναι μικρή διαφορά. Αν σε παίρνει και δεν το κλαις αυτό το κατοστάρικο, δεν θα το κλάψεις δηλαδή, γιατί θα κάνεις έτσι κι αλλιώς. Βασικά εσύ θα κάνεις απόσβεση έτσι κι αλλιώς, γιατί δεν θα πάρεις και κατευθείαν το 5. Άρα θα σου λέγα όντως, μπορείς να πάρεις το πρόφιλ. Τώρα που το ξανασκέφτομαι. Ισχύει. Και εγώ κονσολάσει με 100%. Ισχύει πάνω. Ναι φίλε, πάρ το Pro. Για ένα κατοστάρικο πάνω, μιας και δεν θα το πάρεις εσύ κατευθείαν το 5 και θα την κρατήσεις την κονσόλα, να την ξεζουμίσεις. Πάρ το Pro να είσαι μέσα, να είσαι ok. Ναι μαλάκα, πάρ το, γιατί δεν ξέρουμε τι θα γίνει με τα παιχνίδια που θα βγουν πιο μετά. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει φίλε με Death Stranding, Last of Us 2 και αυτά. Μην έχεις θεματάκι με την απλή. Με το Slim. Μη σέρνετε εννοώ. Ισχύει. Θυμήθηκα τώρα ρε. Θυμήθηκα πριν βγει το Play το 4 που έβλεπα κάτι γονείς και ερχόντουσαν εκεί πέρα σε μια αλυσίδα τέλος πάντων γνωστή. Πήγαινα εγώ, είχα πολλούς φίλους εκεί πέρα, πήγαινα άραζα. Ερχόντουσαν πάρα πολύ και έπαιρναν ρε φίλε το PlayStation με τα 12 GB ρε μαλάκα, το 3R. Και τους εξηγούσαμε και τους λέγαμε ότι κοίτα, δεν θέλουμε να... Εγώ δεν δούλευα εκεί εννοείται, αλλά ξέρεις, είμαι η κλασική σφινόπουτσα ρε φίλε. Χωρίς να με... Φυτρώνω παντού ρε μαλάκα, δηλαδή πρέπει να πάρω θέση, δεν γίνεται, δεν μπορώ να το κρατήσω μέσα μου. Άμα σε δω πρέπει να το παίξω πολιτής, τέλος. Η σφι, παπ, έμπαινα εκεί. Και του λέγες, μην μπαίνεις στο 12, γιατί δεν του το έλεγα έτσι, αλλά το υπονοούσα. Θα το βάλεις στον κόλο στο τέλος, δεν θα χωράει ούτε ένα παιχνίδι μέσα. Δεν κάνω και δεν παίζω πολλά παιχνίδια και 2-3. Ούτε ένα δεν παίρνει. Πια 2-3. Όχι αυτό και τώρα. Εντάξει. Εντάξει, τότε δεν επιμένεις κιόλας. Για να καταρχήν μην φας και ξύλο και κατά δεύτερο μην ακούς και καντήλι. Είναι σαν το ανέκδοτο που είχε πει και ο Μητσικώστας με το γιατρό. Θα σας ρωτήσω κάτι μετά. Και αυτό. Και με έπαιρνε τηλέφωνο μετά. Το παιδί που δουλεύει εκεί και μου λέει ρε μαλάκα, μετά από 2-3 μέρες, 1-2-3 μέρες, και μου λέει μου την έφερε πίσω, λέει και αυτά και το ένα, και το άλλο. Φυσικά δεν την έπαιρναν πίσω. Κονσόλα είναι, τι είναι, ρε φίλε. Τι φέρνεις πίσω, την κονσόλα, την άνοιξες, τη δούλεψες, έβαλες εκεί το account σου, το ένα το άλλο και την πας πίσω και καλά, τι. Μου την έφερε, λέει, πίσω τώρα για να την αλλάξω και να πάρει την πιο μεγάλη και με αυτό. Έφαγε άκυρο. Ωστόσο, αναγκαζόταν να αγοράσει σκληρό δίσκο και πλήρωνε και παραπάνω, γιατί ήταν πανάκριβο ο σκληρός δίσκος και λιγότερα γίγα. Γιατί ήταν νομίζω 250 γίγα ο δίσκος, η κονσόλα έβγαινε 500, η Super Slim ξέρετε αυτή, και ο δίσκος ήταν 250 και του βγαίνει και παραπάνω συνολική τιμή. Και εξωτερικός δίσκος και λιγότερα γιγαμπάιτ και παραπάνω λεφτά. Φοπ! Γαμημένε. Γιατί δεν άκουσε τον μπαμπά. Σε ικανοποίηση. Κρίμα άνθρωπος βέβαια, αλλά ήταν ξεροκέφαλος ρε φίλε. Εσύ και τα βάζω στην τσέπη μου. Δεν δουλεύω εδώ ρε μαλάκα. Άι γαμίσου. Ω, με παίρνει σοφία εδώ. Για κοιμηθεί μάλλον. Δεν μπήκε μιούτε. Πάλι δεν μπήκε μιούτε. Άι γαμήθηκε τώρα, δεν μπαίνει μιούτε. Ρύθμιση τώρα από τον ήχο και δεν μπαίνει. Άστε.
Ναι, γιατί δεν μπαίνει. Ξέρω ότι η κόλλη με έχει πάει. Δεν ξέρω ότι η κόλλη με έχει πάει, anyway. Τώρα πιάνει. Έκανα μια μαλακή εγώ. Κασπάρουσε λίγο και... Ναι, πολύ καλό. Γιατί να φύγω από εδώ, ρε παιδιά. Να τα γαμίσουμε όλα. Πώς και με έχω γίνει, ε. Μάλλον δεν έχει περάσει ακόμα πυρετός. Καλά που είχα αυτή την μπλούζα. Τι μάλλον είναι αυτό, ρε μαλάκα. Πώς γίνεσαι έτσι, ρε μαλάκα. Πώς θα μαζέψει κόσμο. Πώς θα μπαίνουν τα μωράκια να σε βλέπουν. Φαντάζεσαι. Ψυχάκια τελείως, μαλάκα. Τι θέλω να... Κάτι... Κάποια μαλακία θέλω να πω. The watch will be vigilant here. Τέλος πάντων. Την πλούσα την έχω εδώ πέρα μόνο για τα... Τη φόραγα μόνο στα live. Τη φόρασα σε ένα-δύο live. Λέω σήμερα γάμισα να μην την βάζεις, γιατί θα σου πούνε βρωμιά ότι δεν αλλάζεις ποτέ φανέλα. Παιδιά, δεν πιστεύω ότι υπάρχει άνθρωπος που στριμάρει και φοράει την ίδια φανέλα στην καθημερινότητά του. Δηλαδή, άμα τη φορέσω σήμερα αυτή είναι εδώ και τη φορέσω και στο επόμενο live, δεν μπορεί να πει ότι μετά από 4 μέρες π.χ. να ξανακάνω live, εντάξει, να το κάνεις αύριο, να πεις ότι εντάξει ο άνθρωπος τη φόραγε, έπεσε για ύπνο. Αν και εντάξει δεν φοράς και δεύτερη μέρα την ίδια μπλούζα, γιατί βρωμάνι μας χάλισε. Τέλος πάντων, δεν μπορεί να πει ότι θα κάνω μετά από 4 μέρες live, θα φορέσω την ίδια φανέλα, τη φοράω 4 μέρες συνεχόμενα και στην καθημερινότητά μου. Γιατί το έχω ακούσει αυτό. Το έχω δει σε άλλον YouTuber δηλαδή και του λέω για άλλους κάτι να αλλάζει φανέλα. Λέει την ίδια φανέλα φοράς. Και μην είναι μαλάκας ο άλλος. Και λέει και τώρα το εννοεί, μου κάνει πλάκα. Δεν του είχε απαντήσει καν. Δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν του είχε απαντήσει. Εντάξει, δεν νομίζω τώρα να τη φοράγε, ρε φίλε. Και συγκαθμό. Δεν νομίζω. Του πούστη. Αλλά γιατί δεν απάντησε, γι' αυτό. Τέλος πάντων, εγώ την έχω μόνο για τα live εδώ, τώρα πια την έκανα πατσαφού. Τι γαμιούνται. Πες μου, τι είσαι. Είσαι το πουτανάκι μου. Καριολάκι. Μαλάκα κορδόνι έχει πάει. Το μεταξύ ξύλο είναι απλά ξέρεις. Φαντασιώνω, είναι μαύρο θέατρο, είναι το θέατρο της Πράγας αυτό, παιδιά. Το γνωστό θέατρο της Πράγας. Θέατρο σκιών. Αλλά επειδή ζηλεύω, πού είναι. Θα του γαμίσω τα όνειρα. Ρε γαμημένε, εσύ γαμάς και εγώ κοιτάω. Μου φύγε το πουτανάκι μου. Αμάν. Τα λάθος βέλπετα. Τσάμπα τα λεφτά. Όχι, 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 όχι αυτό. Α, αυτό. Τι είναι μαλάκα. Τα γαμάς εσύ και εγώ τα κάτω να σε βλέπω.
Εγώ τον έχω. Λιλί! Αλίλι, αλίλι. Αλίλι, αλίλι. Αλίλι, αλίλι. Αλίλι, αλίλι. Έλα αγάπη μου, τσιάντε εδώ. Ξενοδοκείο δικό μου. Τι έγινε, θα ρίξω να μαζέλει στα αρχίδια, θα κάνουμε εδώ τις τέλεια. Συρτάκι χορέψαμε, είναι και ελληνικό παιχνίδι. Ρε μαλάκα, είσαι χαζός, θα κάνεις επίθεση. Ε, θα κάνεις επίθεση ή θα κάθομαστε εδώ να παίζουμε. Γεια σου Ανίτα, είμαι ο Ζόφυρος. Έχω έρθει εδώ να σας δείξω το ταλέντο μου. Ξέρω τι είναι μαλάκα, θα δικό έχω. Ή συμμετέχουμε ή άμα θέλει κοινό. Να πληρώσει. Άμα θέλει κοινό, φίλε. Τι. Γιατί έτσι. Και πώς θα γίνει αυτό. Τέλος πάντων. Δεν γίνεται να... να βγεις. Άμα είναι που λες να κοιτάμε μόνο, θέλω ιδιωτικότητα. Σαν αυτό που είναι στο Terry ξέρει που είναι το γυαλί. Απ' τη μία βλέπεις, απ' την άλλη δεν βλέπεις. Αυτή θα είναι από τη μεριά που δεν βλέπεις. Πράγμα αυτοί που βλέπεις, θα τους βλέπω. Μπορούμε κι εμείς να... Όχι, δεν γίνεται. Δεν γίνεται να βάλεις άλλη, όχι. Από όσο ξέρω, όχι. Αλλά είναι πολύ καλής ποιότητας η κάμερα του PlayStation 4. Πάρα πολύ καλής. Και είναι και πολύ φθηνή, δηλαδή τι κάμερα θα μπορούσε να πας με αυτά τα λεφτά. Και με πιο καλή ανάλυση. Και με τις δυνατότητες που είχε, δεν τη χρησιμοποιείς ποτέ. Αλλά λέμε τώρα, να είχαμε να λέγαμε. Τι θα κάτσα πες τώρα με τα... Με τα αρχιδάκια αυτά δεν είναι. Αλλά μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις στο VR π.χ. αν έχεις κάποια στιγμή σκοπό να πάρεις. Ειδικά πιο μετά που θα πέσει. Αν δεν ακολουθείς την τεχνολογία. Να πας στο Play 5. Όταν πια βγει το 5 πιστεύω ότι το VR και αυτά του 4. Καλά λογικά θα υποστηρίζονται και στο 5, αλλά θα βγει κάποιο καινούριο μοντέλο εκεί πέρα. Άρα ξέρεις, δεν θα το κρατήσουν και πάρα πολύ. Τι σκότωσα. Ακόμη και τώρα δηλαδή το VR το βρίσκεις με ένα 150 για πλάκα. Και με πακέτο μέσα, έχει μαλακίες. Μπράβο ρε παιδί, μπράβο ρε μάγκα. Αυτό ακριβώς θέλω να κάνεις. Μπράβο. Σκούπα. Ρε μαλάκα, σκότωσα αυτόν που έσωσα. Ραμάω. Είμαι ό,τι καλύτερο. Δεν είδα μπροστά μου και τη σκότωσε τον άνθρωπο. Ναι, θα το υποστηρίζει κατά 99%, αλλά θα βγει καινούργιο μοντέλο και νομίζω είναι και σύντομα να βγει. Βασικά έπρεπε να έχει βγει το καινούργιο μοντέλο, το version 2. Είχαν πει
τα προηγούμενα Χριστούγεννα. Βγήκε και απλά πέρασε και δεν άγγιξε. Ή το τραβήξανε πίσω. Αν το έχουν τραβήξει πίσω, στάνταρ το ετοιμάζουν για PlayStation 5 και λογικά θα είναι πολύ τιμή. Σκότσα τον άνθρωπο που ελευθέρωσα, κρίμα. Και λογικά θα είναι πολύ τιμή. Αν είναι δυνατό. Βέβαια εντάξει, εμένα δεν μου αρέσει το VR σαν gadget. Με αρρωσταίνει. Αλλά αυτό δεν το κάνει κακό. Τι λες τώρα, ρε μαλάκα. Άνεψα, θέλω να μ' ανταλλάξουν, θυμάμαι. Θα δοκιμάσουμε, γιατί όχι. My ultimate is ready. Πού να σου γάμισε ότι κόβει. Τόσο κόβει και στους στρατιώτες ή γιατί άμα κόβει τόσο στρατιώτες. Από εδώ είναι. Νάτο. Ωραίος. Μέχρι το τρεις. Οκ. Τι αγγελία βρήκες. Προ. Τράβωσα 50 μαλάκα. Τι δίνει μέσα. Και την τηλεόραση. Θα πέντε ευρώ λέει. Α, σφραγισμένο. Οκ. Εντάξει ρε. Εγγύηση και αυτά. Έτσι όπως το έπες. Μα τα λες αγγελία, πήγε το μυαλό μου σε μεταχειρισμένο. Κάποιο λίγο χειμώνα πάρουμε 7.000 θερμίδες βαδιάτικα. Ένα λίτρο είναι. Σαράντα 46 θερμίδες στα 100 ml. Πρέπει να έπια τα 700. 350 θερμίδες για πλάκα. Μόσιο, ναι. Συνήθως δεν παίρνω τέτοιους, παίρνω φρέσκους, αλλά επειδή δεν πάω το πιο κρύο, είναι ζεστός. Τώρα τον άνοιξα, πρέπει να τον πιω και αναγκαστικά όλο. Γιατί δεν μπορώ να τον βάλω στο ψυγείο, μετά δεν μπορώ να τον πιω. Έχει σαν τον αφήσω να ξεπαγώσει. Ισχύει γι' αυτό. Τέλος πάντων. Είναι πολύ ωραίος όμως, μου αρέσει πάρα πολύ. Αλλά συνήθως παίρνω φρέσκους. Αυτοί γιατί τρέχουν σαν τρελή μία ώρα εδώ, δηλαδή, απ' τη χαρά τους. Ρε φίλε, βάλε πάγο. Βάλε πάγο. Αυτές οι καταστάσεις θέλουν πάγο. Δεν το αφήνεις. Ψάχνετε τον άλλον, τον είδε τα μουνιά, τον σκοτώσανε ρε, μόλις τον έσωσα. Έξω από την πόρτα, μπροστά στα μάτια μου, δεν μπορούσα να κάνω κάτι, δεν πρόλαβα. Φύγετε εσείς, φύγετε. Πάτε, τους σκοτώσα τον άνθρωπο, βγαμιούνται ρε. Και εγώ στεναχωρήθηκα, σου λέω δεν πρόλαβα να κάνω τίποτα, είχα τρεις εγώ, παίρνα γέννης από πίσω τον είδα, σε ξαφνικά του τρόφιξε μία, πάει ο άνθρωπος. Κάμισέ τα. Κρίμα, ζωή σε εμάς, άντε.
Α, τα λέμε, παιδιά. πάνω θα ρωτήσω, ρε. Αλλά σε καμιά φυσιολογική τιμή. Α! Δεν ξέρω πόσο το δίνει όμως. Έχω ένα φίλο, είναι από τη Ρόδο. Πρέπει να έχει παίξει maximum 30 με 50 ώρες το πολύ. Όχι, είναι καινούργια κονσόλα. Δεν ξέρω πώς τη δίνει όμως ο Γιώργος. Παίζει μόνο πρώτο παιδί. Τίποτα άλλο. Κονσόλα είναι ολοκένουργια. Ολοκένουργια. Και θέλει να τη δώσει για να πάρει του Spider-Man, γιατί την είχε παραγγείλει και την έχουν κρατήσει. Εντάξει, του λέει, ποιο λόγο θες να πάρει του Spider-Man, του λέω, αυτά βγει του χρόνου το 5. Και δεύτερον, δεν παίζει. Γιατί θες να τη δώσεις. Μου λέει, μου κάτσε. Οκ. Του κάτσε. Δεν το γιώργο. Καλό παιδί, ρε. Καλός άνθρωπος. Και είναι πραγματικά καινούργια η κονσόλα. Στο λέω εγγυημένα. Μαζί την είχαμε πάρει. Είχαμε πάρει μαζί του... Την είχαμε πάρει και οι δύο day one. Πήραμε μαζί μετά, τις πουλήσαμε και οι δύο τις κονσόλες μαζί. Και πήραμε τη συλλεκτική του Metal Gear, αν θυμάσαι, την κόκκινη. Μετά τις πουλήσαμε και οι δύο μαζί. Μπορείς να το αφήσεις. Μπράβο. Και οι δύο μαζί πήραμε το Pro με το που βγήκε. Τώρα εντάξει, εγώ το κρατάω. Ο Γιώργος θέλει να το δώσει για να πάρω το Spider-Man. Χαϊπαρίστηκε. Τι να το κάνω. Το έχω, μου λέει καημά. Θα στεναχωρήσουμε. Δεν μπορούμε. Είναι καινούργιο τώρα, πέφτει από πάνω. Θα του στείλω το τέτοιο, το προφίλ σου. Ή θα σου στείλω το προφίλ του να συνεννοηθείτε. Δεν κάνω μεσολαβητή. Γιατί μέσα και τέτοια βρείτε τα, πώς θα το στείλετε, πώς θα το κάνετε, πώς θα το ράνετε. Δεν θέλω να ανακατευτώ. Και αυτό ισχύει. Και αυτό ισχύει. γιατί δεν υπάρχει στην αγορά. Γι' αυτό Γιώργο. Γιατί δεν υπάρχει στην αγορά, φίλε. Όταν κάτι φεύγει από την αγορά, ό,τι έχει μείνει, το χτυπάνε. Και ο λόγος είναι ευνόητος. Έτσι, γιατί σου λέει τι θα κάνει. Θα το πάρει αναγκαστικά. Θέλεις, θα το πάρεις. Είδες τι μου λες τώρα. Για να το συζητάς, το θες να το πάρεις, άρα το έχεις ανάγκη, άρα θα το πάρεις. Γιατί δεν μπορείς να κάνεις αλλιώς. Είναι... Τέλος πάντων. Έτσι λειτουργεί η αγορά, φιλαράκο. Γκρίφι από τα Lidl. Πού πρέπει να το πάμε τώρα αυτό. Τσακ, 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 να φτάσει εδώ πέρα. Και να φτάσει εδώ, τι έγινε. Τι θα γίνει εδώ, δηλαδή. Α, στρίβει κι άλλο. Πάει από εδώ. Και εδώ. Πάει και εδώ όμως, αλλά εδώ δεν έχει, έχει κάτι. Όχι. Σκαρφαλώνεις εδώ πάνω. Α, σκαρφαλώσεις και επιδείξω μέσα. Το πιάσα. Ό,τι χειρότερο σου εύχομαι, ό,τι υπάρχει. Και σε αυτόν που το σκέφτηκε. Ha ha ha!
αν τα θες για την πλάκα σου τελείως τώρα έτσι να πεις να παίξω ένα δύο παιχνιδάκια που δεν έχω παίξει. Ναι μόνο έτσι, πας ένα απλό. Κοίτα, συνήθως τα χειριστήρια καταστρέφονται στα έντονα παιχνίδια τύπου. Εντάξει, με το Dark Souls δεν έχω καταστρέφει. Με το Overwatch όμως, άμα είσαι γάμισε έντα, το καταστρέφεις εύκολα ένα χειριστήριο. Γαμάς τη μάνα. Εγώ ευτυχώς τα λατρεύω, τα αγαπάω πολύ και τα προσέχω στα μάτια μου. Δεν τα τέτοιο. Εγώ τώρα και αυτά τα δύο. Τα άλλα τα πούλησα όλα. Είχα πέντε χειριστήρια και τα πούλησα όλα. Σιγά-σιγά μου είναι μόνο αυτά τα δύο. Τώρα το ένα είναι του Destiny και το άλλο είναι του PlayStation που είχαν βάσει και τη φωτογραφία προχθές. Με το καλό. Ναι. Κατά λάθος έγινε αυτό. Άκυρο. Ναι, κατά λάθος πάτησα το PS button στο άλλο χειριστήριο και χάθηκε λίγο η εικόνα, sorry. I'm back, λογικά. Θα τα κάνω έτσι ένα βιντεάκι να άμα σας ενδιαφέρει βέβαια και δεν τα έχετε δει. Να τα δείτε έτσι από κοντινό και καλά. Εντάξει, το Destiny δεν είναι και τίποτα, είναι ένα άσπρο χειριστήριο με δύο στάμπες και γράφει ένα Destiny 2 εδώ, ένα διάφορο εντελώς. Δεν ξέρω γιατί το είχα πάρει. Απλά το είχα βρει μπροστά μου και είχα ένα πιστωτικό και το πήρα. Αυτό εδώ όμως είναι πολύ όμορφο. PlayStation Football Club. Έχει εδώ πέρα και καλά ένα σύστημα με το οποίο σου δείχνει με τετράγωνο χ, τρίγωνο κύκλο κτλ. Και έχει εδώ πέρα μικρή μεγάλη περιοχή. Είναι όμορφο πολύ αυτό. Και έχει και πολύ ωραίο χρωματάκι. Το μπλε του είναι. Είναι ιδιαίτερο. Και ταιριάζει πολύ με PlayStation και τη Champions League. Δεν ξέρω, αλλά το Champions League το έχω συνδυάσει με τον μπλε χρώμα. Για κάποιο λόγο. Το όχι Kinect, ρε. Το Six Axis εννοείς. Γεια σου Άλεξ, καλησπέρα. Ναι, το 6 είναι λογικό ένα με δουλεύει το 6-6. Οπότε δεν μπορείς να παίξεις το Heavenly Sword με τίποτα. Δεν απενεργοποιείται. Τι είχα τραβήξει, παιδιά, με το Heavenly Sword. Πόσα καντήλια είχα ρίξει με το 6-6. Τι σύχαμα ήταν αυτό, με το βέλος έκανα. Τώρα το θυμάμαι, δεν θέλω. Πατήσει, πρέπει να είχα πατήσει 3 εκατομμύρια φορές. Start και το ψάχνα, το ψάχνα, το ψάχνα. Θα απενεργοποιείτε. Δεν μπορεί να μην απενεργοποιείτε. Δηλαδή, του πούστη. Δεν μπορεί να μην απενεργοποιείτε. Και όμως δεν γινόταν να απενεργοποιηθεί. Ναι, ρε, κατάλαβα τι εννοείς. Απλά δεν. Μετά το κατάλαβα τι εννοείς. Εννοώ. Δεν το είπα για να σε, για να σε πειράξω. Βρήκαμε. Το βρήκαμε. Ναι, ρε φίλε. Το όνειρό ζωή με ξυπνάτε. Αφήστε με να το ζήσω κι αυτό. Στη δική του αγκαλιά να κοιμάται. Τι? Something's blocking this. Κι εγώ στη στιγμή. Άνειρο άσο. Το ξακλείσω το λαιμό μου αλλάξω. Με ψαρώνεις τώρα. Όταν μπαίνετε στις σπηλιές να κρατάτε τη δάδα και να ανάβετε αυτά εδώ για να θυμάστε από πού περάσετε, παιδιά. Είχα μπει σε μία και. Πρέπει να μπήκα ελευσίνα και να βγήκα νέα μάκρη. Δεν ξέρω πόσες ώρες έφαγα. Πέναγα από το ίδιο σημείο. Ήταν και λίγο μπέρδεμα. Ήταν πολύ δύσκολη περιοχή. Δεν ξέρω. Πρέπει να είναι τα πιο δύσκολα αυτά εκεί. Υποθέτω. Με όλη μου την καρδιά, Γιώργο. Το αγαπώ το παιχνίδι, το λατρεύω. Και θα αγοραστεί και θα παιχτεί σίγουρα. Και σε stream αυτό εννοώ.
Μέχρι τότε του βασικά όχι, δεν είναι και ένας μήνας είναι. Θέλω πάρα πολύ να το φτιάξω το δωματιάκι, παιδιά, πάρα πολύ. Το πρόβλημά μου, και δεν το έχω φτιάξει ακόμα, που είναι μεγάλο πρόβλημα, είναι ότι θα τα κάνω τα πράγματα που έχω μέσα εκεί. Δεν είναι εύκολο να τα βγάλω από εκεί μέσα, ας πούμε μόνο το πολυόργανο που έχω πιάνει το μισό δωμάτιο, οπότε. Κλασικά, αυτή την μπουστιά με το fast travel, πού την έκανα ρε φίλε, ήτανε σε ένα τι έκανα σας μαλάκα, ήρθε και κανένα να κορυδέψει την κάμερα και έφυγε. Σαν αυτούς που είναι κάτι ξύς δημοσιογράφης, ειδήσεις, καλύπτουν το ρεπορτάζ, καλά με τέτοια φάτσα τώρα, τέλος πάντων, είναι κάποιες ειδήσεις και έρχεται άλλος από πίσω και κάνει τα δικά του, κάπως έτσι έκανε ο Τάραντος. Έτω, είσαι ωραίος. Μπήκα σε ένα βυθό που λες. Σε ένα βυθό. Μπήκα στο βυθό και είχε ένα loot. Δεν υπάρχει περίπτωση να φύγω από περιοχή χωρίς να τα βρω όλα. Απλά σας το λέω. Άμα πάω σε περιοχή, για να τα αφήσω δηλαδή, πρέπει να έχω απελπιστεί πάρα πολύ. Συνήθως το βυθό τα αφήνω. Αυτή είναι η αλήθεια. Όταν αρχίζει και με κουράζει, γιατί συχαίνομαι τις περιοχές και τις πίστες κάτω από το νερό σε όλα τα παιχνίδια, δεν μου αρέσει καμία. Σπάνια να έχω παίξει πίστα κάτω από νερό και να μου αρέσει. Ή και παιχνίδι γενικά. Ίσως μόνο το Uncharted να μου άρεσε το 3, που ήταν με το καράβι που το είχα αγαπήσει. Αν και όταν ήταν η ώρα να φύγεις από το καράβι, ήταν για τον Μπούτσο. Γιατί είχα χάσει πολλές φορές και δεν έβρισκα το δρόμο. Μου έχει σπάσει τα νεύρα, τώρα που το θυμάμαι. Τέλος πάντων. Και ήταν μέσα σε μια σπηλιά. Έκανα 7 χρόνια να τη βρω. Και μόλις τελικά μπήκαμε στη σπηλιά, εννοείται ότι δεν είχα πολύ οξυγόνο. Και βρίσκω το loot box, το ανοίγω και είχε τόσο. Και άρχισε και ξέρεις, αναβόσβηνε. Λέω δεν γάμιεται. Touch button, fast travel στο καράβι. Μαλάκα. Νίγκα. Ήτανε. Πουστιά μεγάλη. Καλά που είχε fast travel, δηλαδή, γιατί αν δεν είχε, θα χάνα. Και θα είχα πάει και 7 χρόνια να το βρω και θα είχα χάσει. Και θα έχανα και τα προηγούμενα που είχα μαζέψει. Γιατί εννοείται ότι ξεκινάει από την αρχή. Ποια ήταν αυτή ρε. Κορ. Στο Crysis το 1 εγώ είχα συγχαθεί μία που ήταν μέσα σε ένα δάσος. Με τρεις βάσεις. Εμετός τελείως. Μου έχει σπάσει τα νεύρα. Σε θέμα προσανατολισμού, παιχνίδι. Βασικά, εγώ έχω γενικά θέμα προσανατολισμού σε όλα τα παιχνίδια. Ο Παναγιωτάκης το ξέρει καλά εδώ πέρα. Με κορυδεύει συνέχεια, δεν υπάρχει. Χάνομαι σε όλα τα παιχνίδια, δεν. Ναι, αργά ρε φίλε. Και το Shadow of the Tomb Raider έχει μπόλικα. Και έχει και κάτι πειράχας. Ήτανε λίγο εντάξει. Το πλήρωμα που βυθίζεται. Βυθίζεται κιόλας. Στο 3. Και βγαίνεις από μέσα από το πλοίο. Που γίνεται και μια μάχη δυνατή εκεί πέρα στο. Πώς να το πω τώρα. Στο σαλόνι του πλοίου. Δεν μπορώ να το. Σαν κουρας γερόπλοιο που είναι. Έρχονται κι άλλα από πάνω και σου πετάνε τις χειρομομβίδες. Και του τίνα και πετάει μία. Νομίζω βυθίζεται από ένα μαλάκα που ρίχνει με μπαζούκα. Νομίζω τώρα. Το έχω τερματίσει 7 φορές το παιχνίδι, δεν το θυμάμαι όμως. 7 φορές όχι σχήμα λόγου. Κυριολεκτικά μπορεί και παραπάνω. Αλλά δεν το θυμάμαι τώρα. Νομίζω ότι βυθίζεται από ένα μαλάκα που ρίχνει με μπαζούκα. Γαμό τις πίστες είναι, ρε. Δεν μπορώ να μην τη θυμάσαι. Ξεκινάς απ' έξω το κατάστρωμα, σκαρφαλώνει σιγά-σιγά-σιγά-σιγά, πας πάνω, μπαίνεις μέσα. Σπέρνει η πίστα. Και μετά βγαίνεις, αν δεν κάνω λάθος, βγαίνεις σε ένα λιμάνι. Που είναι πάλι κάτω από το νερό. Του σκοτώνεις τους άλλους με stealth. Και σκαρφαλώνεις και ανεβαίνεις. Πρέπει να το ξαναπαίξεις όντως. Και να τη θυμώσεις να πρέπει να το ξαναπαίξεις. Μακράν, ό,τι καλύτερο. Ατσάρε 3 φίλε. Έρωτας μεγάλος. Το σημείο δεν θυμάμαι ρε φίλε.
Είχε πει η Sony ότι θα επιβραβεύει με... θα δίνει χρήματα και καλά σε κάρτες, χρήματα του store. Έτσι, απλά τους επιβραβεύει. Μπράβο, πώς πλατείες, έχεις τόσο, ξέρω, πάρε 5, 10, 20, 50 ευρώ. Αυτό ισχύει σε κάποιες χώρες, στην Ελλάδα δεν έχει έρθει ακόμα. Δεν είναι τίποτα. Μαλακία είναι. Εγώ συνήθως, εγώ παλιά, φάρμαρα τρόφι, είμαι να είμαι ειλικρινής. Καθόμουν και μάζευα τρόφι χωρίς λόγο. Δηλαδή φαντάζομαι ότι μπορεί να έβρισκα και σαβουροπέχνητο που είχε εύκολο τρόφι και να το έκανα. Πρέπει να έχω κάνει ένα-δύο σαβουροπέχνητα. Πλατίνες. Μετά έκατσα και λέω, κάντς μαλάκα. Εννοείται. Είναι τότε που ξεκίνησα να συγχαίνω με το gaming. Κυριολεκτικά τους χάθηκα. Υπάρχουν δηλαδή και πλατίνες που... γιατί είναι τόσο δυνατό τώρα. Υπάρχουν πλατίνες που έκανα σε παιχνίδια τα οποία τα λατρεύω σαν παιχνίδια, όπως είναι το Nino Kuni το 1, το οποίο το λατρεύω, το θεωρώ άνετα μέσα στην εικοσάδα των καλύτερων παιχνιδιών που έχω παίξει στη ζωή μου, τα καλύτερα παιχνίδια όλων των εποχών, αλλά έχει πολύ κακή πλατίνα. Πολύ κακή πλατίνα, πολύ κουραστική, πολύ βαρετή και τη χάθηκα. Όχι το παιχνίδι, την πλατίνα. Το μετάνιωσα που την έκανα δηλαδή. Απ' τη μία χάρηκα γιατί το αγαπώ και εγώ θα το κλείσω σε λίγο φίλε, έχει πάει 2 ώρα. Να είσαι καλά Φανώ, φιλιά, καλό βράδυ φίλε. Απ' τη μία χάρηκα που το έκανα γιατί το αγαπώ πολύ το παιχνίδι και απέδειξα στον εαυτό μου, όχι στους άλλους, θα τους αποδείξεις, γιατί το έχω κλειδώσει και τα τρόφι μου. Αν μπει κάποιος νομίζω, αν θέλει κάποιος να προσπαθήσει λίγο να τα δει κιόλας, να μου το επιβεβαιώσει ότι είναι κλειδωμένα. Γιατί νομίζω ότι τα έχω κάνει private. Όχι νομίζω ότι τα έχω κάνει. Απλά να δω αν όντως ισχύει και για εσάς. Το κάνεις πιο πολύ για τον εαυτό σου. Που λες. Πήγε θα σε γάμισω. Δεν το κάνεις για κανέναν άλλο. Ξέρω άνομα που το κάνει για άλλους. Είχα ένα παιδί στο Facebook, Βασίλ τον έλεγα και αυτόν, καλή ώρα. Είναι κλειδωμένα, για του λόγου του αληθές ότι δεν το κάνω για να αποδείξω κάτι σε κανέναν. Και έχω και πολλά level, δηλαδή θα μπορούσα να το έχω σαν ποζεριά. Και πολλά level στο PSN εννοώ και στα τρόφι. Έχω ένα παιδί που ανέβαζε συνέχεια τέτοιο. Πλατίνα νούμερο 15, πλατίνα νούμερο 700, πλατίνα νούμερο 1-3 εκατομμύριο, ναι. Το λέει συνέχεια μέσα στο παιχνίδι. Η πρώτη λέξη που λέει είναι μόλις ξεκινάει. Πλάκα κάνω, είναι από τις πρώτες που λέει. Τέλος πάντων, ανέβαζε που λέει συνέχεια, ότι αυτό, πλατίνα τάδε, αυτό, πάμε για την τέτοια και αυτό. Και το γράψω σχολείο και του λέω, ρε φίλε, του λέω. Γιατί το κάνεις αυτό. Είμαι λέει pro hardcore gamer λέει και αυτά και τέτοιο και τα έχω γαμίσει όλοι. Και αυτός προφανώς δεν το έκανε για τον εαυτό του. Το έκανε απλά για να το δείξω σε άλλους. Αυτό που έκανα εγώ δηλαδή στα 15 μου. Εντάξει δεν ήμουν 15, δεν βγήκε πλήσω 3. Είμαι λίγο πιο μεγάλος. Σχήμα λόγου. Στην αρχή ήταν κάτι καινούριο. Για όλους μας. Οπότε ξέρεις, όταν βγαίνει και κάτι καινούργιο σε χαϊπάρει σαν ιδέα. Πω μαλάκα, τρόφι, πω πλατίνα, το κάνω, το κάνεις όλα αυτά. Το κάνεις, αλλά μετά ξέρεις, αυτό είναι το θέμα σε κάποιους ανθρώπους και σε κάποιους όχι. Είναι σαν το τσιγάρο. Το ξεκινάνε κάποιοι, στην αρχή ενθουσιάζονται, κάνουν run, πω μαλάκα, καπνίζω, κάνω run και αυτά. Μετά κάνεις και το σκέφτεσαι και λες το, και τι κατάλαβα που το κάνω. Τι προσφέρω στον εαυτό μου, τίποτα. Τι χαλάω στην υγεία μου, αυτό. Το κόβεις, γιατί είναι άπειρα τα αρνητικά μπροστά στα θετικά που δεν υπάρχει θετικό. Πραγματικά δεν υπάρχει θετικό στο κάβνισμα. Ένα πράγμα δεν υπάρχει. Τουλάχιστον στα τρόφι υπάρχει. Σου μένει κάτι εκεί πέρα, το βλέπεις και λες δεν γαμιέται. Το έκανα πλάτη, μου άρεσε, το έκανα. Τι να κάνω. Έκανα 111 ώρες έκανα στον Ινοκούνι, το τερμάτισα στις 52.
ή 52 ή 56, δεν θυμάμαι, το είχα χαρακτηριστικό και έπαιξα μέχρι τις 111 ώρες, 111 από τις 56, 57 σας λέω εγώ, είναι 55 ώρες παραπάνω, ναι, 111, ναι, 55 ώρες παραπάνω για το Platinum. Έπαιξα 55 ώρες για ένα Platinum, για, τι να πω ρε μαλάκα, γεια σου Σάκαρε, είναι απίστευτο, έκανα, κυριολεκτικά καρκίνιασα, τουλάχιστον έμεινε η πλατίνα, αυτό, άντε να πεις ότι το έκανα, από το κάρβημα δεν σου μένει και τίποτα. Αλλά ακριβώς αυτό όμως σκέφτηκα μετά και στην πλατίνα, γιατί δεν φτάνουμε στα, είναι το άλλο άκρο το κάπνισμα εννοείται. Καλά, συγγνώμη, θα τρώγω όποτε θέλεις. Ρε φίλε, αυτό λέω τώρα. Αυτό λέω, ότι μόλις το ξεκινάς, λέω. Μόλις το ξεκινάς το κάπνισμα, αυτό είπα πριν από λίγο. Ότι πρέπει να το καταλάβεις γρήγορα και να σε, εκεί ήθελα να καταλήξω. Ότι κάποιοι άνθρωποι το συνειδητοποιούν γρήγορα και το προλαβαίνουν. Κάποιοι δεν το συνειδητοποιούν και τους γίνεται εξάρτηση. Έτσι γίνεται και με τα τρόφι. Δεν το σταματάς όποτε θες. Το παλικάρι το άλλο το βλέπει πια σαν υποχρέωση. Το βλέπει σαν δουλειά. Σου λέει: έχω φτάσει σε ένα. Έχω 100, 500 πλατίνες. Δεν το σταματάω τώρα. Θα το συνεχίσω να το κάνω, να τα γάμισω όλα. Να γίνω κορυφαίος στο PlayStation. Του γίνεται εξάρτηση. Τρελαίνεσαι. Δεν είναι. Η εξάρτηση δεν είναι μόνο στο κάπνισμα, μόνο στα ναρκωτικά, μόνο στο τζόγο, μόνο στο αλκοόλ. Σου είπα ήδη τέσσερα πράγματα. Υπάρχουν και άλλα πράγματα. Εξάρτηση στο gaming, στο Facebook, στις πλατίνες. Ακόμα μπορεί να υπάρχει εξάρτηση για κάποιους. Σε οτιδήποτε μπορεί να υπάρχει. Στην τηλεόραση, στις σειρές, στο σεξ, σε ό,τι θες. Στα πάντα υπάρχει εξάρτηση. Ακόμη και στον ύπνο υπάρχει εξάρτηση. Είναι αρρώστια, δεν είναι κατηγορία. Αν το καταλάβεις νωρίς, το προλαβαίνεις. Αν δεν το καταλάβεις. Να, στο φαΐ. Εξάρτηση. Αν δεν το καταλάβεις, είναι αργά πια. Εγώ το κατάλαβα νωρίς και σταμάτησα να τα μαζεύω. Παίρνω πια μόνο σε ό,τι μου αρέσει. Εντάξει, έχω κάνει μερικές αγκαρίες. Να πω την αλήθεια και τώρα τελευταία. Αλλά δεν ήταν τόσο μεγάλο όσο τον Νίο Κούνι, για παράδειγμα. Έκανα αγκαρία. Με κούρασε λίγο του Νίο με τα λεφτά. Όλοι το έχουμε αυτό. Με κούρασε λίγο του Νίο. Ήταν με τα χρήματα, είναι μαλακία τρόφι, είναι ηλίθιο. Ποιο άλλο με κούρασε? Του Νίνο Κούνι 2. Δεν με κούρασε τόσο πολύ. Αλλά με κούρασα λίγο τα rare drop. Συχαίνομαι τα παιδιά που έχουν rare drop. Συχαίνομαι. Και ήταν λίγο μαλακίες αυτό με τις μάρκες, με τα μικρά. Δεν ήταν μαλακίες, είναι πολύ ωραία διασκεδαστικά. Ευτυχώς μου κόψε από νωρίς και το έψαξα με οδηγό τις περιοχές και πήγαινε και έκανα βόλτες εκεί γύρω και κάποια στιγμή το εμφανίζει. Αν δεν το ξεκινήσεις από την αρχή να το ψάξεις με οδηγό και περιμένεις να τις βρεις μέσα στον κόσμο, μέχρι και σήμερα θα το πάλευα. Δεν είναι σχήμα λόγου, είναι κυριολεκτικό μέχρι και σήμερα το πάλευα. Α, καρκινοτρόφι. Μόνο αυτό θέλω για να το κάνω Platinum. Στο Rayman το Legend, η μαλακία που πρέπει να περνά, πρέπει να μαζέψεις κάτι πόντους και να φτάσεις σε ένα συγκεκριμένο level για ένα πράγμα. Δεν το θυμάμαι τώρα γιατί έχω πάρα πολύ καιρό να παίξω, εννοείται, είναι για τον μπούτσο το τρόφι. Δεν ξέρω τι σκεφτόταν οι άνθρωποι. Level 12 νομίζω, σε μια μαλακία. Δεν θυμάμαι ποιο είναι. Ένα τρόφι μου λείπει. Δεν το κάνω, πάνε να γαμηθεί. Αν το κάνω, θα βάζω που και που να παίζω έτσι κάνα ματσάκι. Για την πλάκα μου δηλαδή. Ξέρεις έτσι, καμιά βάλω, παίξουμε έτσι 4-5 challenge σήμερα. Άλλα 4-5 αύριο έτσι, να το βάλεις για 10-20 λεπτά. Να το κάνεις και μπορείς σε 5 χρόνια, γιατί θέλει αυτό να το κάνεις και συνέχεια. Για να το μαζέψεις ή να τερματίσεις παιχνίδι 2 φορά. Α, και αυτό μπορεί. Να πω ότι πάντα θα κάτσω να παίξουμε Rayman. Μόνο κάπως έτσι. Ή να βάλω τη Σοφία να το τερματίσει άλλη μια φορά. Να της πω πάρτο και ξεκίνα το από την αρχή. Και τερμάτισε το κι εσύ. Κόπηκε εγώ στο παιχνίδι. Όχι.
Να πάμε. Έλα μωρέ τώρα. I should stay hidden if I don't want to fight. Μου τη φωνάζει μόνο. Oh, τσόντα με έκανε. Ω, oh, μαλάκα με έκανε τσόντα. Ήρης. Ήτανε και καλό το κομμενάκι του πάφρου το πίσω. Σωτήρης Καλυβάτσης. Αμάντα καθάρματα. Μαέβιος Παχατουρίδης. Ωραίος Καλυβάτσης, πολύ πλάκα. Πού είναι το... το αρχίδι. Ναι ρε, φοβερός. Φοβερός όπως της. Μα καταλάβω. Γιατί δεν μου... Γιατί δεν μου δείχνει που είναι. Δεν είχε κάτι να πάρω από εδώ. Τα μυαλό να ανοίξει ρε μαλάκα ο χάρτης. Ο χάρτης. Καλά, yes. Κατά λάθος το έκανα αυτό. Και... Okay. Το έχει κάνει στο χάρτη αυτή την περιοχή. Πώς μπήκα εγώ εδώ μέσα, γιατί πάλι ψάχη. Έτυχε. Πότε άνοιξα εγώ το πουλί εδώ πέρα. Τι γίνεται ρε μαλάκα. Αυτό είναι όντως τη main quest, πως... Τι έγινε ρε μαλάκα. Πως βρέθηκα εδώ. Okay. Πάμε εδώ. Why not. αυτό που σας έλεγα πριν, που ήτανε τρεις έτσι κι αλλιώς, οι μεγάλοι, σαν αυτούς με τα κίτρινα ήτανε. Υπήρχαν και άλλοι δύο πιο μικροί. Υπήρχαν δηλαδή και καλά τρεις στρατηγοί, δύο αντιστράτηγοι. Παράδειγμα το σας το λέω. Και σκάσανε και πέντε υπουργοί. Και έγινε εκεί πέρα ένα πανηγύρι. Είχα 10 overpower. Είχα και τους άλλους μικρούς και με κυνηγάγανε. Και έτρεχα εγώ γύρω γύρω σκαρφάλωνα από εδώ, πήδαγα κάτω. Έκανα, κρυβόμουν να κάνω regeneration. Σπουτάνας παιδιά. Για να μην δώσω 5-10 χιλιάρκα και να φύγουν όλοι οι μεγάλοι. Όχι, μίλα δε. Κοιτάω εδώ το πηγάδι. Έλα και εγώ κοινώσουμε.
τόσο πολύ βρωμάωρο, μάλακα. Καταδικαστέ, ελληνική αξία για το τραγουδαβιό. Τραγουδαβιό σας εστιλεύσεις, πως διαφέρετε πλουκέτων λεύτου χάρου του έτσι. Κύκλο των τραγουδών εξαφορούν την ιδέα μια ψευδομηθεία, κοιτήστε στην περιπέρι πράξης και παρεπόμενα. Ωραία το λοιπόν. Τραγουδοποιός λέει είναι κλέφτης. Με τη λογική ότι κλέβει την δόξα του κράτους. Ωραία το λέει. Τιμολέον ο μανιακός. Ο τιμολέοντας. Μω. Λέον. Να, αυτή η μουσική σας λέω. Γαμάει αυτή η μουσική. They'll be watching for me. I need to be careful. Το άλλαξα. Τώρα θα κάνει αντίλα όλους εσάς. Ας κατεξηγεί το ανοίγω. Αυτό ακούτε κανονικά εσάς από το παιχνίδι. Τι να είναι μαλάκα. Όχι, όχι, ναι, sorry. Έρχεται το αρχίδι, παιδιά. Άμα με πάω χαμπάρι από τόσο νωρίς, έχουμε πρόβλημα. Κύριε μαλάκα, κοίτα από που κατέβει. Πού είναι, δείξε μου. Είναι μαλάκας. Επίσης. Επίσης. Ω, πες μου ότι. Όχι. Κρίμα, εμπειράζει. 63. Okay. Τι είναι το καινούργιο που μου δώσε. Okay. Έλα Παναγία μου. Πού είναι φωτιά και poison. Ολαλά. Α, είναι με ability. Μάλιστα. Δεν το πιάσα τον όμως. Λοιπόν, εδώ μέσα καλό είναι να έχουμε τα flexible όπλα, γιατί κάτσε πριν είχε ένα σεντούκι. Α, καταρχήν.
Καλό βράδυ, George, και εγώ μετά από αυτό εδώ το κλείσω. Άμα θες να κάτσεις να το δεις, δεν σου λέω για να κάτσεις, για να έχω έναν παραπάνω. Απλά, είναι το τελευταίο για το κλείσω και... Όχι ρε μαλάκα! Όχι! Είσαι μαλάκας τώρα! Φύγε από τη μέση, φύγε, τι έγινε. Έχει πολλούς τέτοιους ρε, πολλούς μεγάλους. Ένας λέει ότι είναι, γιατί είναι τόσο. Άλλο, τι είναι εδώ. Τι είναι όλοι αυτοί ρε γάμο του. Ωχ, με είδαν. Μην κουνιέσαι τόσο ρε. Καλά. Τώρα. Άλλο. Α, καλός. Άτσε φρόνημα. Κάτσε, περίμενε, κάτι θέλω να σου κάνω σε αυτό. Γιατί σε πούστης. Δεν παίζεις δίκαια. Εγώ δεν σιλντάρω. Λοιπόν, πού είναι. Α, τον σκότωσα. Όχι, δεν σκότωσα. Ο χάρος βγήκε, βγήκε παγανιά. Γεια σας παιδιά. Καλησπέρα. Να είσαι καλά, να είσαι καλά φιλαρακό. Ωραία, το κλείνω γιατί. Θα κάνω ένα ζεστό ντουζάκι. Λοιπόν, να ράξω. Να αυτά. Τα έχουμε βρει να τα ρε. Ωχ, να τους ο μαλάκας. Εντάξει, σκοτώσουμε και αυτόν πρώτα. Αν έρθει εδώ... Σίγουρα, κάτσε να τον κάνω να έρθει εδώ. Έλα εδώ. Σε ευχαριστώ. Μπορεί να πει κάποιος που είναι αυτά.
Ανά, από την άλλη μεριά είναι. Ήρθε ο Βλάκας ή όχι? Ανά, τους έρχεται. Σε δύο level. Παλεύεται. Όχι. Πού είναι? Να τους. Α, είναι εκτός. Είναι invisible ακόμα. Ανέβηκε. Λάκας να αυτός. Yes. Yes. Το άλλο είναι από κάτω. Α, μη... Όχι! Σε παρακαλώ, σε εκετεύω. Μπράβο. Μπράβο το παιδί μου. Μπράβο το καμάρι μου. Μπράβο. Ε! Πού είσαι ρε μαλάκα? Τι λέει? Ω, να σου γαμίσω, έφερε και αρκούδα μαζί. Α, είμαι και out of the floor. Ωραία. Ωραία, γάμα μου. Πουστιά εσύ, πουστιά κι εγώ. Ναι, давай. Τι? Αρκούδα έφερες. Αρκούδα ρε μαλάκα. Να έρθει κι άλλος τώρα. Ε! That's all. Τώρα δεν έκανε Thorwood. Δεν έρχεται κι άλλο. Όμως και να έχω γίνει. Α, το κλείσω παιδιά, γιατί θα το πάμε μέχρι το πρωί. Τρεις ώρες, ε. Τι μειώσω. Τιμιότατος. Ωωωω. Άρα κάνουμε και αυτό. Λα, το άντε δεν το λέω ότι σας κάνω χάρη. Μ' αρεξηγηθώ. Αυτά έχει κάτι μικρομπάξ, τα έχει. Κάτι μικροθεματάκια. Εντάξει, θα φτιαχτούνε με κάνα πατσάκι, αλλά μέχρι να φτιαχτούνε, σου πάει λίγο τα νεύρα. Ψηλό αργεί να πάρει μερικές φορές εντολές. Κολλάει δηλαδή. Όχι! Κόβουνε έσχη, παιδιά. Με 2-3 τσιμήματα έχεις πεθάνει. Πήρε! Πήρε. Πουστιά. Φίδια ακούω. Μπα όχι. Μεγάλο μου φαίνεται αυτό. Α, όχι. Το μάδιασα. Εντάξει, το δες.
Ωραία. Αυτό ρε. Okay. Άστο. Σπάρκελ, άστο. Οχ. Ολόφαρδος. Και δεν μπαίνει. Μάλιστα. Κάτσε, δηλαδή. Εγώ μπήκα από εκεί τώρα και βγήκα έξω. Είχε αλλού να πάω. Άστο τώρα γιατί με πιάνει. Έλα, ξέχνα το. Μην πας πίσω, γάμισε. Γάμα το, άστο. Έλα, δεν είχε τίποτα, φύγει. Πού είναι? Πάπου, μα ούτε δεν μου το έβγαλε έτσι. Πες μου τώρα ότι είχε κι άλλα πράγματα και δεν τα πήρα. Πού είναι, γιατί δεν μου το έχεις το χάρτη τώρα. Ποιο είναι αυτό ήταν? Όχι. Γιατί δεν μου το έβγαλε στο χάρτη τώρα. Δεν το βγάζει το χάρτη, ρε. Αυτό έχει σε σημείο ενδιαφέρον της Βαμπάν. Τι έγινε, ρε μαλάκα. Ναι, ρε. Δεν έχει κάτι άλλο. Και δεν μου το βγάζει τώρα στο χάρτη. Πάω. Μαλακίες. Πάμε για να είναι παιδιά, ας εγώ να γλαρώνω. Αυτή είναι η αλήθεια. Αυτό ήτανε, τρεις ωρίτσες και ένα τέταρτο. Μια χαρά, νεράκι πέρασε, να πω την αλήθεια δεν κατάλαβα τίποτα. Διασκέδασα. Ελπίζω να διασκέδασα... Σαρδάμ, απ' την ίστα. Ελπίζω να διασκεδάσατε κι εσείς. Φιλάκια πολλά, καλό βράδυ. Σε όσους είναι. Γεια σου Πάνο. Δεν ξέρω ποια άλλη είναι μέσα. Γεια σου Ολυμπία. Λογικά θα είσαι ακόμα μέσα.
τώρα μπήκες. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα. Ελπίζω να ξανακάνουμε σύντομα κάνα στριμάκι. Ελπίζω να μην τον κούρασα πολύ το λαιμό και να μου έχει περάσει αύριο, πρώτο Θεός. Φιλάκια πολλά, γεια σας παιδιά.